Καστοριάς του ΣΥΡΙΖΑ, Βαγγέλη Καναδόπουλου. Ελπίζουμε να επακολουθήσει επικοδομητικός διάλογος, και αυτό είναι άλλωστε και η επιδίωξη μιας τέτοιας δημόσιας εκδήλωσης. Η πολιτική συγκυρία που βιώνουμε όλοι αντιλαμβάνεστε ότι είναι κρίσιμη. Οι πολιτικές εξελίξεις θα είναι ακραίες. Πλέον δεν μετριώνται με μήνες ή εβδομάδες, αλλά με 24. Δεν ξέρουμε τι μπορεί να εμφανιστεί ως νέα επικαιρότητα. Και φυσικά όλοι αναγνωρίζουν ότι είμαστε μπροστά στις κάλπες με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο. Σε αυτές τις συνθήκες ο ΣΥΡΙΖΑ έχει ξεκινήσει μια διαδικασία ενημέρωσης των πολιτών, ώστε να είναι έτοιμοι για το βήμα που όλη η κοινωνία περιμένει, για την απαλλαγή από τα μνημόνια, για μια κυβέρνηση της αριστεράς και των συμμάχων της. Εγώ δεν έχω να πω περισσότερα. Θα σας πω μόνο λίγα λόγια για τη διαδικασία που θα ακολουθήσει. Προβλέπεται μια σύντομη εισήγηση από πλευράς του βουλευτή. Θα ακολουθήσουν ερωτήσεις σε πρώτη φάση καθαρά δημοσιογράφων. Και αφού κλείσει αυτός ο κύκλος, μετά μπορούν να ακολουθήσουν ερωτήσεις και συζήτηση με το κοινό. Σας ευχαριστώ και παραπάνω τον λόγο του Βαγγέλη Καναδόπουλου. Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Ευχαριστώ τον σύντροφο και μέλος της Νομαρχιακής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ, τον Θοδωρή τον Βασιλείο. Πριν να ξεκινήσω, πρέπει να ευχαριστήσω εκπροσώπους και δημοτικών συμβουλίων αλλά και φορέων για την οικονομία του χρόνου. Θα αναφερθούν εκτενέστερα και με λεπτομέρεια στο δελτίο τύπου της εκδήλωσης. Πριν ξεκινήσω όμως, θα θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον Δήμαρχο Καστοριάς, τον κύριο Αγγελή, καθώς και τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, τον κύριο Παπαδόπουλο, διότι για πρώτη φορά καταφέρνουμε ο απολογισμός, ο δημόσιος απολογισμός, η δημόσια λογοδοσία του βουλευτή, θα ήθελα να είναι και όλων των ερετών, γίνεται σε ένα δημόσιο χώρο, γίνεται στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου Καστοριάς. Αυτό από μόνο του δείχνει και τον προσανατολισμό που πρέπει να έχουν όλοι αυτοί οι δημόσιοι χώροι, αλλά αποδεικνύει και με τη συμμετοχή σας πως αυτός ο χώρος ήταν και είναι ο κατάλληλος για να δημιουργηθούν τέτοια εγχειρήματα. Θα κάνω κάτι που δεν συνηθίζω και είναι αλήθεια πως δεν μου αρέσει. Θα αναγνώσω για να είμαι πιο σύντομος, ούτως ώστε να προχωρήσουμε στο επόμενο στάδιο που είναι η ουσία, πιστεύω. Οι ερωτήσεις προφανώς των εκπροσώπων του τύπου, αλλά κυρίως η συζήτηση που ελπίζω να ανοίξει και με διευκρινήσεις και με ερωτήματα και με κριτική, καθώς και με τοποθετήσεις. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, ο τέταρτος δημόσιος απολογισμός των δραστηριοτήτων μας έρχεται σε μια περίοδο όπου στη Βουλή έχει κατατεθεί το σχέδιο του κρατικού προϋπολογισμού για το 2015. Ένας προϋπολογισμός που συνεχίζει την πολιτική της λιτότητας, η οποία ασκείται απαρέκκλητα στα χρόνια της τελευταίας μνημονιακής συγκυβέρνησης. Αξίζει να σημειώσουμε ότι αυτός ο προϋπολογισμός επιβεβαιώνει για ακόμη μία χρονιά ότι η μνημονιακή πολιτική της λιτότητας θα συνεχιστεί. Μια πολιτική η οποία έχει επιφέρει τη βιαιότερη αναδιανομή πλούτου από τα φτωχά και μεσαία στρώματα προς τις εγχώριες ελίτ. Η συγκέντρωση του 56% του πλούτου στα χέρια μόλις του 1%, καθώς και το γεγονός ότι 4 εκατομμύρια συμπολίτες βρίσκονται κάτω από το όριο της φτώχειας, συνηγορούν στο παραπάνω. Ο προϋπολογισμός που κατατέθηκε εμπεριέχει περικοπές στις δαπάνες που αφορούν το κοινωνικό κράτος, σε τομείς όπου συμβάλλουν καθοριστικά στη συνοχή μιας κοινωνίας. Συγκεκριμένα, περιέχει περικοπές στο Υπουργείο Εργασίας, Κοινωνικής Ασφάλισης και Πρόνοιας, στο Υγείας και στο Παιδείας. Τέλος, και αυτός ο προϋπολογισμός, πιστός στο νεοφιλελεύθερο δόγμα των αγορών και της ιδιωτικής πρωτοβουλίας ως μονομέρεια, εμφανίζει ξανά μείωση των δημόσιων επενδύσεων. Σε ό,τι αφορά το νομό μας, στον προϋπολογισμό για την τοπική αυτοδιοίκηση προβλέπεται μείωση των δαπανών κατά 62%. Η δική μας πολιτική πρόταση για την έξοδο από την κρίση, αλλά και την ανάκτηση της
κοινωνικής δικαιοσύνης στηρίζει την κεντρική ιδέα της ανάσχεσης των πολιτικών λιτότητας. Η ασκούμενη πολιτική είναι η πιο ακραία ταξική πολιτική που έχει ασκηθεί τα χρόνια της μεταπολίτευσης και είναι υπεύθυνη τόσο για το γεγονός της συνέχισης της οικονομικής κρίσης και των συνεπειών της, όσο επίσης και για τις οικονομικές και κοινωνικές ανισότητες που εμφανίζονται στο εσωτερικό της χώρας. Με κεντρική ιδέα το τέλος των πολιτικών λιτότητας, παρουσιάσαμε το πρόγραμμά μας στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, με το οποίο δεσμευτήκαμε για τα πρώτα άμεσα μέτρα που θα λάβει η κυβέρνηση της αριστεράς. Στο πλαίσιο αυτό, θέσαμε 5 βασικούς άξονες, που σχετίζονται με την αναχέτηση της ανθρωπιστικής κρίσης, την επανεκκίνηση της οικονομίας, την αντιμετώπιση της ανεργίας, τους αναγκαίους θεσμικούς μετασχηματισμούς στη λειτουργία του κράτους και την ανασυγκρότηση της παραγωγικής βάσης. Στα πλαίσια αυτών των βασικών αξώνων για το πρόγραμμα διεξόδου από την κρίση και την οικονομική και κοινωνική ανασυγκρότηση της χώρας, κινήθηκε η κοινοβουλευτική καθώς και η τοπική δραστηριότητά μας. Στα πλαίσια μιας αναγκαίας πολιτικής για την ανακούφιση των αδύναμων και χρεωμένων στρωμάτων, αναδείξαμε το πρόβλημα με μερίδα ασφαλισμένων του ΑΕ Καστοριάς, οι οποίοι δίχως καμία δική τους ευθύνη βρέθηκαν να χρωστούν στον οργανισμό, πράγμα που τους οδήγησε σε οικονομική ασφυξία, ενώ παράλληλα δεν λάβαναν ασφαλιστική ενημερότητα. Σε ό,τι αφορά τις μειονεκτικές περιοχές και στα πλαίσια άσκησης μιας κοινωνικής πολιτικής που θα αμβλύνει τις αντιθέσεις μεταξύ περιφέρειας και κέντρου, που θα δώσει τη δυνατότητα στους κατοίκους να παραμείνουν σε αυτές τις περιοχές, καταθέσαμε ερώτηση για την εξασφάλιση οικονομικής ενίσχυσης των περιοχών αυτών, περαιτέρω από αυτήν που ήδη δικαιούνται. Αναφορικά με την πολιτική για το πετρέλαιο θέρμανσης, αναδείξαμε το ζήτημα σε κεντρικό επίπεδο με την κατάθεση τροπολογίας για την ουσιαστική μείωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης στο πετρέλαιο θέρμανσης. Αναφορικά με την αναγκαία οικολογική πολιτική που πρέπει να ασκηθεί για τον νομό μας, καταθέσαμε 3 ερωτήσεις. Η πρώτη αφορούσε τη διατάραξη της οικολογικής ισορροπίας της λίμνης της Καστοριάς λόγω των απελεύθερων μυν με εκείνη την ενέργεια που μπορούμε να τη χαρακτηρίσουμε από αφελέστατη έως και κλιματική. Η δεύτερη αφορά την απελευθέρωση των χιλιάδων μυν. Η δεύτερη αφορούσε τον έλεγχο των βιομηχανικών και μεταποιητικών μονάδων που λειτουργούν στο νομό και πέρυσι των υδατορρεμμάτων, το Αλιάκμονα αλλά και των παραποτάμων. Ενώ τελευταία, καταθέσαμε ερώτηση σχετικά με την τήρηση των περιβαλλοντικών δεσμεύσεων της ΛΑΤΟ, καθώς και τις όποιες οικονομικές αποδόσεις που οφείλει να παρέχει στο Δήμο Καστοριάς. Τέλος, επιμείναμε με ερωτήσεις, καθώς και με επίκαιρη ερώτηση που αφορούσε τις παράνομες ελληνοποιήσεις των φασολιών, προσπαθώντας με αυτόν τον τρόπο να στηρίξουμε την εγχώρια παραγωγή και να αναδείξουμε την σημαντικότητα του αγροτοδιατροφικού συμπλέγματος. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, είναι επιτακτική ανάγκη σήμερα για τον τόπο και τη χώρα μας, για τα συμφέροντα των εργαζομένων και της κοινωνικής πλειοψηφίας, μια ριζοσπαστική τομή στην ασκούμενη πολιτική. Μια πολιτική που ασκείται την ίδια στιγμή σε όλη την Ευρώπη και κυρίως στον Ευρωπαϊκό Νότο. Μια πολιτική βαθύτατα ταξική, βαθύτατα μεροληπτική. Ο ΣΥΡΙΖΑ βρίσκεται αυτή τη στιγμή στην πρώτη γραμμή στον ευρωπαϊκό χώρο για την αλλαγή αυτή. Ενώ την ίδια στιγμή αναδύονται και άλλες δυνάμεις της αριστεράς στην υπόλοιπη Ευρώπη, οι οποίες αμφισβητούν το νεοφιλελεύθερο δόγμα της λιτότητας και των αγορών. Στις ιστορικές αυτές στιγμές αξίζει όλες και όλοι να δώσουμε μαζί τον αναγκαίο αγώνα για την άσκηση μιας διαφορετικής πολιτικής που θα υπηρετεί τις αξίες της αλληλεγγύης, της κοινωνικής και περιβαλλοντικής δικαιοσύνης, που θα υπηρετεί εν τέλει τα λαϊκά συμφέροντα. Ο αγώνας αυτός χρειάζεται λαϊκή ενότητα, την ενότητα των δυνάμεων αυτών που σήμερα πλήττονται από τις ασκούμενες πολιτικές. Και χρειάζεται επίσης να έχει λαϊκή κοινωνικοποίηση και συμμετοχή. Μπροστά μας ανοίγει ένας δύσκολος δρόμος, αλλά είμαστε βέβαιοι ότι θα δώσουμε έναν αγώνα μαζί με τις λαϊκές τάξεις για το συμφέρον τους. Από τη θέση που βρίσκομαι θα συνεχίσω να αγωνίζομαι υπηρετώντας αυτές τις αξίες και αυτά τα προτάγματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ακολουθεί η διαδικασία ερωτήσεων από τον Άσο. Παρακαλώ ο καθένας που θα παίρνει το λόγο να λέει και το μέσο του προσωπικά. Θα αρχίσω από το τέλος του αριστερά, όπως κινείται και η κοινωνία. Θέλετε τον λόγο? Ναι, δεν έχει στο διάκριτο.
Κύριε Βουλευτά, ήθελα να ρωτήσω, εσείς είστε ευχαριστημένος από το έργο που παρήχθη? Είστε ευχαριστημένος από το δηλαδή επιλύσατε προβλήματα των κατοίκων της Καστοριάς? Η επίλυση των προβλημάτων είναι κάτι πολύ σύνθετο, το οποίο δεν εξαρτάται από τον παράγοντα της κεντρικής κυβέρνησης και του νομοθέτη, όπως έχω την τιμή να με έχει στείλει ο κόσμος της Καστοριάς στην Ελληνική Βουλή και να νομοθετώ. Είναι ένα σύνθετο ζήτημα, όπως σύνθετη είναι και η κοινωνία. Χωρίς να θέλω να υπεκφύγω, η πολιτική ηγεσία οφείλει από τη μία και να κατευθύνει, να απλώνει ως βεντάλια την αντίληψή της για το τι κοινωνία θέλει να χτίσει και ποιο είναι το πρόγραμμα που θέλει να νομοθετήσει, αλλά ουσιαστικά τα διακυβεύματα, τα ζητήματα τα βάζει η ίδια η κοινωνία. Το έχω πει πολλές φορές. Αυτός που έχει το πρόβλημα έχει συχνά και αρκετές προτάσεις για τη λύση. Άρα, η λύση των προβλημάτων περιέχει όλη την κοινωνία. Κατά αυτή την έννοια προσπαθήσαμε να αναδείξουμε κυρίαρχα ζητήματα. Στην εισαγωγή μου ασχολήθηκα με κάποιους πυλώνες στο κείμενο που σας έχει μοιραστεί εξ αρχής. Υπάρχει όλο το υλικό των ερωτήσεων των αναφορών, που είναι αναφορές και δημοτικών αρχών αλλά και συλλογικοτήτων, προσπαθώντας να αναδείξουμε ζητήματα, να αλλάξουμε την ατζέντα, να βάλουμε την κοινωνική ατζέντα. Προφανώς πιέζουμε και στο Κοινοβούλιο, αλλά την μεγάλη πίεση την ασκεί η κοινωνία. Εμείς λοιπόν μεταφέραμε, όχι αδιαμεσολάβητα, πολλές φορές γιατί έχουμε την οπτική μας, τα αιτήματα του λαού της Καστοριάς στη Βουλή, συνεργαστήκαμε με φορείς, προσπαθήσαμε να αναδείξουμε και ζητήματα που δεν τα είχε υπόψη η κοινωνία, αλλά αυτό πρέπει να περιέχει και μια ανάδραση. Να υπάρχει και η κοινωνία που αγκαλιάζει το αίτημα και μαζί με την πολιτική αρχή, με τον βουλευτή και με το κόμμα, το συγκεκριμένο που εκπροσωπώ, το ΣΥΡΙΖΑ, να φτάσει σε ένα επιθυμητό αποτέλεσμα. Κατά αυτή την έννοια, ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Μαθαίνουμε, συνεχίζουμε, αλλά λέμε πως χωρίς την κοινωνία, χωρίς τον κόσμο να διεκδικεί πραγματικά, δεν τρέφουμε ψευδαισθήσεις ότι μπορούν να αλλάξουν ριζικά τα πράγματα στις ζωές μας και στον τόπο μας. Επόμενη ερώτηση. Κύριε Διαμαντόπουλε, θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση σχετικά με την βουλευτική λίστα του ΣΥΡΙΖΑ για τον νομό της Καστοριάς. Λοιπόν, για την βουλευτική λίστα έχουν ακουστεί πάρα πολλά πράγματα σε σχέση και με τη δράση της Νομαρχιακής Επιτροπής και την προετοιμασία υποψηφίων σε εισαγωγικά. Από την άλλη πλευρά, θεωρείται αυτή τη στιγμή δεδομένη και η δική σας υποψηφιότητα. Και με ποιον τρόπο θα γίνουν όλες αυτές οι διαδικασίες, έτσι ώστε να καταρτιστεί η λίστα του ΣΥΡΙΖΑ, διαπιστώνοντας ότι ακόμη και σήμερα υπάρχουν απουσίες, ακόμη και από τη σημερινή αίθουσα. Κοιτάξτε, οι διαδικασίες είναι συγκεκριμένες και προκύπτουν από το καταστατικό. Καμία διαδικασία για κατάρτιση λίστας ψηφοδελτίου δεν έχει ξεκινήσει. Αυτό είναι και η απόφαση που θα προκύψει από τα κεντρικά. Όταν κρίνει το κόμμα, η πολιτική γραμματεία, κατ' επέκταση, με εντολή και της Κεντρικής Επιτροπής, πως πρέπει να αρχίσουμε να καταρτούμε αυτά τα ψηφοδέλτια. Πέρα από τη συγκεκριμένη διαδικασία, αντιλαμβανόμαστε όλοι πως πέρα, για να μην τα φορτώνουμε όλα στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, οι ξεκάθαρες θέσεις και στάσεις των πολιτικών οργάνων δεν είναι απλά ζητούμενα. Είναι αυτά που είτε αφήνουν είτε δεν αφήνουν να σέρνεται μια κατάσταση. Προφανώς παντού στην Ελλάδα ακούμε, διαβάζουμε δημοσιεύματα. Πρέπει τα συλλογικά όργανα που ασκούν καθοδήγηση να παίρνουν σαφείς θέσεις, αποφάσεις έγκαιρα. Πάρθηκε μια απόφαση, βγήκε ένα λιτό σημείο από την Ομαρχιακή, που εν τέλει θεωρώ ότι είναι μια αρχή που έπρεπε να γίνει πολύ νωρίτερα. Αυτό που είναι δεδομένο, γιατί όσο δεδομένη είναι και η διάθεση από πλευράς μου και είναι δεδομένη, γιατί το βάλω τόσο ερωτηματικό, αυτό που είναι βέβαιο και το γράφει και το καταστατικό του κόμματος είναι πως είμαι βουλευτής και εφόσον το επιθυμώ, θα συνεχίσω αυτόν τον αγώνα από το ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ. Εδώ να επεκταθώ λίγο γιατί υπάρχει μια φιλολογία και παραφιλολογία. Επέστρεψα το 2011 για να ζήσω σε αυτόν τον τόπο που μεγάλωσα. Ήταν επιλογή μου. Μετατέθηκα εδώ, ο αγώνας μου ξεκίνησε από το σωματείο μου στη δουλειά, μέχρι κινήματα όπως για το πετρέλαιο θέρμανσης.
Οι αγώνες από μένα θα δίνονται όπως πρέπει από κάθε αριστερό, μέχρι να χαιρετήσω τον μάταιο ή όχι κόσμο. Λοιπόν, με αυτή τη διαδικασία θα είμαι υποψήφιος στο νομό Καστοριάς, όσο με αφορά και τη διάθεσή μου. Αν θέλετε να το πάμε και λίγο παραπέρα, γιατί η παραφιλολογία αρχίζει και πολλές φορές δεν τελειώνει, εδώ θα είμαι υποψήφιος. Αν τεθεί από το κόμμα κάτι διαφορετικό, ή στην Καστοριά ή πουθενά. Από εκεί και πέρα. Όπως είχα πει και σε άλλη απολογιστική, απουσιολόγια δεν κρατά. Αλλά οι αγώνες, κυρία Αλούσιου, δίνονται από τους παρόντες, όχι από τους απόφοιτες. Έτσι λοιπόν, στέκομαι στην μαζική παρουσία των φίλων και συντρόφων, η οποία δείχνει κάτι. Δείχνει ότι αυτή η διαδικασία πρέπει να ανοίξει. Πρέπει να την κάνουν, να την επιβάλλουν οι πολίτες και στους υπόλοιπους ερετούς. Από εκεί και πέρα, για τη δική μου παρουσία μπορώ να μιλήσω. Και η δική μου παρουσία στα δημόσια, στα κοινά και ειδικότερα στις εκδηλώσεις του κόμματός μου ήταν συνεχής. Δεν έχω λείψει από κανέναν αγώνα του κόμματος, άσχετα με τη σύνθεση των ομαρχιακών επιτροπών. Ήμουνα δίπλα και στο αλλάζουμε εποχή στο περιφερειακό ψηφοδέλτιο, άρα κανείς δεν μπορεί να πει τίποτα για τη δική μου διαρκή και απαραίτητη παρουσία. Με παρόντες παλεύουμε, με παρόντες δίνουμε τους αγώνες και με παρόντες και παρούσες, να με συγχωρέσετε, οι κυρίες εδώ μέσα θα φέρουμε την ανατροπή. Οι τεταμένες σχέσεις που υπάρχουν δεν θα δημιουργήσουν πρόβλημα τοπικά στο ΣΥΡΙΖΑ? Κοιτάξτε, δεν θέλουμε, και εγώ προσωπικά, κόμμα νεκροταφείο. Οι εντάσεις, θέλουμε μάλλον οι εντάσεις αυτές να είναι δημιουργικές και να είναι εντάσεις, πολιτικές εντάσεις, οι οποίες εντάσσονται από την πλευρά τους στο τι θέλουμε για την κοινωνία. Ναι, να διαφωνούμε. Είμαστε και ζωντανοί άνθρωποι και μπορούμε να διαφωνήσουμε λίγο παραπάνω, αλλά οι διαφωνίες να είναι πολιτικές. Κατά αυτή την έννοια, από πλευράς μου, πολιτικά μόνο αντιμετώπισα το οτιδήποτε, την οποιαδήποτε διαφωνία, την οποιαδήποτε σύγκρουση και στο κοινωνικό πεδίο. Όχι μέσα στο κόμμα. Στο κόμμα είναι θεσμοθετημένος ο πλουραλισμός, με τις τάσεις, παλιότερα με τις συνιστώσεις, τώρα με τις τάσεις, άρα ο καθένας έχει την άποψή του, την πολιτική του άποψη και μέσα από τους συσχετισμούς να ακολουθείτε ή όχι από πλειοψηφίες ή είτε μειοψηφίες. Πολιτικό ήταν το ζήτημα πάντα από μένα, τέτοιο παραμένουν και τέτοιο θα παραμείνει. Να το πω απλά και λαϊκά και να κλείσω. Το Μούγκα σε Στρούγκα δεν χωράει σε αριστερό κόμμα. Απ' την άλλη, το αριστερό κόμμα πρέπει με τις πρακτικές του να αντανακλά το ηθικό πλεονέκτημα και έξω στην κοινωνία για να μπορέσει να υλοποιήσει την ανατροπή. Ευαγγελίτη Σταύρος από τους ορίζοντες. Κύριε Διαμαντόπουλε, πολλές φορές σας έχουν κατηγορήσει για ακραίες εκφράσεις. Ας θυμηθούμε ραντεβού στα Βουναράτια και άλλες τέτοιες υποστήσεις σας. Πιστεύετε ότι ήσασταν πολλές φορές παρορμητικός ή κάνετε κάποιο λάθος? Κοιτάξτε, το αλάθαστο είναι κατοχυρωμένο μόνο για τον Πάπα. Λοιπόν, αυτό που συμβαίνει είναι πως ο λόγος ο πολιτικός είναι μια έκφραση. Στην οποία έκφραση θέλει να συμπυκνώσει και να περιλάβει και πολλά νοήματα και μηνύματα. Απ' την άλλη, πέρα από τον πομπό υπάρχει και ο δέκτης. Ο δέκτης, ο οποίος διαμεσολαβεί για να φτάσει στο κοινό κάτι, είναι αυτό των δημοσιογράφων και των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Το πώς ερμηνεύτηκε, παραδείγματος χάρη, αυτή η δήλωση, ακούσαμε και βγήκαν και ανακοινώσεις στην Καστοριά ότι ήταν φιλοπολεμική, ήταν της εθνικής αντίστασης. Και επίσης, μια διευκρίνηση γι' αυτό, δεν έδωσα εγώ το ραντεβού. Και δυστυχώς, πολλοί, μα πάρα πολλοί, και άνθρωποι που δεν ήθελαν, όχι εγκάρτοι, που δεν ήθελαν να δημιουργήσουν κάποια άλλη αίσθηση, δεν μπήκαν στον κόπο να ακούσουν ούτε το ένα λεπτό από εκείνη την ομιλία μου, το τελευταίο, που έλεγε πως ο κόσμος έξω, ο οποίος δεν έχει τα βασικά για υγεία, παιδεία, δεν έχει δουλειά, δεν έχει μέλλον, αυτή η νεολαία που δεν έχει μέλλον, και ζούμε στην περιφέρεια με την υψηλότερη ηλικία νέα, θα δώσει έναν υπερπάτητον αγώνα, θα πει ραντεβού στα Βουναράδια. Λοιπόν, αυτό που βλέπω όμως είναι πως αυτός ο διαστρατιωτικός φακός δεν μπορεί να κόψει αυτό το ρεύμα, δεν μπορεί να θαμπώσει την δουλειά που έχουμε κάνει εδώ στην Καστοριά και συμμετέχω σε αυτή την παραγωγή έργων. Αποδεικνύουμε μέρα με τη μέρα, καφενείο με το καφενείο, σύλλογο με το σύλλογο, πως πραγματικά είμαστε αυτοί που παράγουμε δουλειά, είμαστε παντού, είμαστε οι μοναδικοί που είμαστε παντού στην Καστοριά και μπορεί ο άνθρωπος να μας βρει, να μιλήσει μαζί μας, ο πολίτης της Καστοριάς. Το αποδεικνύουμε, το επιβεβαιώνουμε,
Και θέλω να θυμηθείτε κάτι όλες και όλοι. Ότι αυτήν η επίθεση στο πρόσωπό μου ξεκίνησε από τον πρώτο μήνα. Όταν καλά δεν είχα επιλέξει καν τους συνεργάτες και τις συνεργάτηδές μου. Ο αγώνας όταν δεν έχεις τα μέσα της διαπλοκής μαζί σου, και αυτό δεν είναι δικαιολογία για την αριστερά, είναι δεδομένο. Πρέπει να δίνεται και να σπάει έξω στην κοινωνία. Με όλες μας τις δυνάμεις, με όλο τον χρόνο που έχουμε και έχω, το κάνουμε αυτό και νομίζω η αποδοχή που βλέπουμε έξω είναι τουλάχιστον ενθαρρυντική και δείχνει ότι όλη αυτή η λάσπη δεν έχει πιάσει. Έχω ξαναπεί, και αυτό είναι και η πρόταση γενικότερα του ΣΥΡΙΖΑ θεσμική, ότι οι μεγάλες περιφέρειες στις μεγάλες πόλεις πρέπει να σπάσουν, γιατί στην Καστοριά ξέρουν και τι παιδί είμαι και τι καπνό φουμάρω και ξέρει όλη την κοινωνία και όταν πάει κάποιος να διαστρεβλώσει θα έχει ένα που θα σε υπερασπιστεί δίπλα γιατί σε ξέρει, γιατί έχει βρεθεί μαζί σου σε αγώνες. Ευχαριστώ. Άλλος, θέλετε το λόγο. Αν δεν υπάρχει από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, μπορούμε να περάσουμε... Έχετε το λόγο, κύριε Παπαδόπουλο. Παπαδόπουλος Θεόδωρος, πρόεδρος ασφαλισμένων ανασφάλιστων πιτέρων. Έχουμε έρθει, κύριε Βουλευτά, αρκετές φορές. Βρεθήκαμε, συζητήσαμε για τα προβλήματα. Με την ευκαιρία αυτή να τα ξαναπούμε λίγο. Λοιπόν, δεν μπορούμε να καταλάβουμε ότι με αυτό η κυβέρνηση σήμερα, η οποία είναι, που θέλουμε εμείς, μας έχει φέρει στο αμήν, και όχι μόνο μας έχει φέρει, και θέλουμε να βοηθήσουμε εμείς, παρόλα αυτά δεν μας βοηθάει καθόλου, και όχι δεν μας βοηθάει καθόλου, μας έχει φέρει να χρωστάμε 2 και 3 και 4 χρόνια αυτή τη στιγμή, διότι από την κρίση έγιναν όλα αυτά, όχι ότι δεν θέλουμε να πληρώσουμε. Και όχι μόνο μας απειλεί, μας εκβιάζει και θα μας πάρει και το σπίτι. Σε αυτήν εδώ την πρόταση εμείς λέμε ότι αν κατεβούμε κάποιες κατηγορίες, και βάσει νόμου υπάρχει αυτός ο νόμος που μπορούμε να κατεβούμε κατηγορίες, διότι ανάλογα και τα έσοδά μας, για να ανεβαίνουμε ή κατεβαίνουμε. Λοιπόν, να χαμηλώσουμε οι κατηγορίες, να κατεβούμε κατηγορίες για να πληρώσουμε και να πληρώσουμε όλοι μας και θα έχει έσοδα το κράτος. Διότι αυτή τη στιγμή 500 με 600.000 δεν πληρώνει κανένας. Αλλά και αυτοί που πληρώνουν σήμερα, του χρόνου εγώ πιστεύω ότι δεν θα μπορέσουν να πληρώσουν και αυτοί. Και θα μείνει ένα μικρό ποσοστό το οποίο θα πληρώνει. Αν κατεβούμε κατηγορίες, τα μισά από την βάση και νόμου, τα μισά. Δηλαδή 2 εκατοστάρικα, αν γίνει, θα πληρώνουν όλοι. Και αυτά που οφείλουν κάποιοι, οφείλουμε εμείς που είμαστε 500.000, θα μπορέσουμε να αφαιρέσουμε αυτά που λέμε ιατρική περίδαψη που δεν την είχαμε, τόκους προς αυξήσεις τα οποία δικά μας λεφτά είναι και όχι μας δάνεισε κάποιος, όπως δεν είναι όπως είναι οι τράπεζες, μας δανείζουν και τους δίνουμε τόκους. Αυτά είναι δικά μας λεφτά. Αυτοί πρέπει να μας δώσουν, να μας τοκίζουν τα δικά μας τα λεφτά και όχι εμείς να τοκίζουμε αυτούς. Λοιπόν, και το άλλο που σε βρήκαν τώρα, ελάτε να ρυθμίσετε, για μας αυτό είναι παγίδα. Και το λέω είναι παγίδα διότι αν πάμε και ρυθμίσουμε, είναι σαν να αποδεχόμαστε όλο το ποσό. Εμείς λέμε να αφαιρεθούν αυτά που είπα προηγουμένως και μετά ναι, μπορώ να πληρώσω 50 ευρώ, 100 ευρώ από τα παλιά να τα πληρώσω. Και έσοδα θα έχει το κράτος και εμείς θα μπορούμε να είμαστε σωστοί προς το κράτος. Εσείς σαν ΣΥΡΙΖΑ, αν θα βγείτε αύριο στην κυβέρνηση, τι θα κάνετε για όλα αυτά? Κύριε Παπαδόπουλε, είχα την τύχη να συζητήσω μαζί σας εκτεταμένα, να ανταλλάξουμε απόψεις. Επίσης, είχαμε όλη την τύχη να υπάρχει σε εκδήλωση της οργάνωσης μελών να είναι παρούσα η Λίτσα Γιαννακίδου, η βουλευτής Β' Θεσσαλονίκης, η οποία είναι και υπεύθυνη για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Και εκεί και στην Πεντάβρυσσο ανέλησε με λεπτομέρειες. Ξεκινάμε από την παραδοχή όλων. Δηλαδή, το μόνο που έχουμε κοινό σαν πολιτικός κόσμος, μερικές φορές, είναι κάποια παραδοχή. Όλοι παραδέχονται πως η μικρομεσαία επιχείρηση είναι η αρτοκραλιάδα αυτής της οικονομίας, της οικονομίας της χώρας μας, γιατί έτσι ήταν διαρθρωμένη. Από την άλλη, είναι κοινή παραδοχή τώρα, όχι όλων μας, του κόσμου της μικρομεσαίας επιχείρησης, πως ουσιαστικά υπάρχει ένας πόλεμος απέναντι στη μικρομεσαία επιχείρηση. Έχουν κλείσει 250.000 επιχειρήσεις.
200.000 επιχειρήσεις είναι στο κόκκινο. Μικρομεσαίες πάντα. Αυτό βέβαια είναι επακόλουθο των πολιτικών λιτότητας από τη μία, από την άλλη της φοροεπιδρομής της οριζόντιας και εν τέλει καταλήγει να είναι κερδοφορία κάθε μικρομεσαία επιχείρηση που κλείνει, κάποιες μεγάλες, όχι μόνο πολυεθνικές. Οπότε, όπως επισήμανα και προηγουμένως, έχουμε μια αναδιανομή του πλούτου από τους πολλούς στους λίγους. Μετά από αυτή τη μικρή ανάλυση που θεωρώ ότι έπρεπε να γίνει, για να βάλει τα πράγματα σε μια βάση, ένα πλαίσιο, στην έκθεση της Θεσσαλονίκης, ο πρόεδρος μας, Αλέξης ο Τσίπρας, εξήγηλε κάποια μέτρα. Οι εξαγγελίες μας θέλουμε να είναι δέσμευση στο μέγιστο. Και αυτό κάνουμε. Καταθέσαμε πρόταση νόμου στη Βουλή για τη ρύθμιση των ληξιπρόθεσμων οφειλών, η οποία λιδωρήθηκε στην αρχή, χαρακτηρίστηκε παροχή, κατά δεύτερον κοστολογήθηκε από την κυβέρνηση και κατά τρίτον σήλθηκαν καταϊδρωμένοι να φέρουν μια ρύθμιση η οποία ουσιαστικά μιλούσε για ποιους? Για τους ενήμερους. Πρώτον, δεύτερον είχε και το εξαιρετικά δεν θα ήταν αφελές, γιατί δεν ήταν δικαίωμα να ήταν αφελές, ήταν το εξοργιστικό που σου έλεγε ότι έχεις 100 δόσεις, στο οποίο θα βγει και βέβαια το Τρόικα και θα δούμε, αλλά εν τέλει αν έχεις μέχρι 15.000, χρέεις σε 100 δόσεις. Αν πας παραπάνω, είσαι σε λιγότερες. Μα αυτό είναι φωσφανά που δεν θέλουν να ενταχθεί ο κόσμος. Από πλευράς μας, γνωρίζουμε ότι τα ληξιπρόθεσμα χρέη είναι πάρα πολλά. Είναι δισεκατομμύρια. Μπορεί και 80. Δεν μπορεί το κράτος, γιατί το κράτος συγκροτούν οι ίδιοι οι πολίτες, οι ίδιοι αυτοαποσχολούμενοι, οι μικρομεσαίοι και όλες οι άλλες κοινωνικές ομάδες και επαγγελματικές ομάδες, να θέλει να καταστρέψει αυτόν τον τόπο. Να θέλει να κλείσει και άλλες επιχειρήσεις και να στείλει και άλλους ανθρώπους στην ενεργεία. Άρα, εμείς προσδοκούμε από αυτά να γίνουν εισπράξιμα τα 20, καταρχήν να βεβαιωθούν, όχι με οριζόντιες ρυθμίσεις, όλοι μέσα, αναλόγως, αν έχει κλείσει και κάποιος, έτσι έχει κλείσει η επιχείρησή του, δεν έχει βρει κάποιο άλλο έσοδο, θα μιλήσουμε για ολική διαγραφή. Αλλά πρώτον θα μιλήσουμε με διαγραφή πανωτοκίων, προστήμων από το μνημόνιο και έπειτα, για να μπορέσουμε να δώσουμε μια ανάσα. Μια ανάσα για την μικρομεσαία επιχείρηση όμως είναι και ένα δίκαιο φορολογικό, που ξεκινάει το φορολόγιο των 12.000 ευρώ ανά άτομο, με 1.000 για κάθε παιδί, μέχρι τα 2 παιδιά, και 2.000 για τα επόμενα. Μακάρι, βέβαια, η δικιά μου γενιά έχει ζωτικά προβλήματα να βρει σπίτι, να νοικιάσει, να παντρευτεί και να κάνει παιδιά. Ας ελπίσουμε ότι υπάρχει κόσμος που κάνει και 3 παιδιά. Είναι για το καλό της κοινωνίας μας. Οπότε, επίσης για την μικρομεσαία, έχουμε εξαγγείλει και παλεύουμε, είναι θέση δική μας τα 11,5 δισεκατομμύρια του Ταμείου Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας να πάει για τη διαγραφή των κόκκινων δανείων. Και αυτά όμως, όχι με οριζόντια ρύθμιση. Εν τέλει, αν μια μικρομεσαία επιχείρηση, ένας αυτοαπασχολούμενος, ένας μικρομεσαίος, ένας επιχειρηματίας, έχει και ληξιπρόθεσμο και κόκκινα δάνεια, όλα αυτά που θα πληρώνει απαγορεύεται ρητά από τη δικιά μας ρύθμιση να είναι άνω του 30% του εισοδήματός του. Για να μπορεί να ζει και να κρατάει την επιχείρησή του ανοιχτή. Δεν είναι παροχές. Είναι προσβλητικό για όλον αυτόν τον κόσμο που χτίσε την Ελλάδα τόσα χρόνια, αυτά να θεωρούνται παροχές. Αλλά κύριε Παπαδόπουλε, είναι ένα σύνθετος αγώνας όπως προείπα. Και προσπαθώ να είμαι πραγματικά σύντομος. Αλλά πώς θα δημιουργήσουμε ένα χώρο η μικρομεσαία επιχείρηση να ζήσει, να παραμείνει ανοιχτή? Δεν πρέπει να δώσουμε μια μάχη, να πέσει αυτή η κυβέρνηση, να μην προχωρήσει και το ξεπούλημα του ΑΔΜΙΕ και της μικρής ΔΕΗ? Ξέρετε πολύ καλά, από τότε εσείς που το ζείτε, από τότε που τριχοτομήθηκε η ΔΕΗ, 10 χρόνια να έχει αυτή η ενέργεια, έχουν αυξηθεί 100% τα τιμολόγια. Άρα, εμείς δεν μοιράζουμε λεφτά, δεν λέμε λεφτά υπάρχουν, αλλά λέμε πως μπορούμε να δώσουμε ζωτικό οξυγόνο, χώρο, η μικρομεσαία επιχείρηση να μείνει ανοιχτή, αλλά για να μείνει ανοιχτή η μικρομεσαία επιχείρηση πρέπει κάτι να έχουν λαϊκά στρώματα να καταναλώνουν. Αυτή τη λογική έχει η επαναφορά του κατώτατου μισθού στα 751 ευρώ, η επαναφορά των συλλογικών συμβάσεων και η διαπραγμάτευση μεταξύ των φορέων, των κοινωνικών φορέων. Αυτή τη λογική έχει και η επαναφορά της κατώτατης σύνταξης και του δώρου των Χριστουγέννων, γιατί όλοι που βρίσκονται σε αυτή την αίθουσα και έξω στην κοινωνία, τα λαϊκά στρώματα, η πλειοψηφία αυτών των ανθρώπων δεν θα τα βγάλει σε μια άλλη σαράγκα. Δεν θα μπορέσει να κάνει παραμάγαζο στο Λουξεμβούργο, όπως εταιρείες συμφερόντων Λάτσι, της Eurobank
όπως η TIM, η τηλεπικοινωνιακή εταιρεία, για να φοροαποφεύγει. Θα τα δώσει εδώ, θα τα δώσει για να ταΐσει το εγγόνι, το παιδί του, να πάρει ένα ρούχο, να φέρει κάτι. Όλα αυτά που προσπάθησα να είναι συντομία είναι όλο αυτό το πλαίσιο που δίνουν απάντηση. Πολλά πράγματα δεν τα ξέρουμε, δεν είμαστε σοφοί, τα μαθαίνουμε και από εσάς. Τα ακούμε. Δεχόμαστε προτάσεις, αλλά οφείλουμε να τις αξιολογήσουμε γιατί έχουμε μια άποψη. Η αριστερά έχει μια άποψη πώς θα διαρθρωθεί η οικονομία και εν τέλει η κοινωνία. Με στόχο μια δίκαιη αυτοδιαχειριζόμενη σοσιαλιστική κοινωνία. Σας ακούμε, αυτά τα αιτήματα τα εξετάζουμε, προσπαθούμε να μην έρχονται σε αντιπαράθεση με άλλες κοινωνικές ομάδες ή επαγγελματικές ομάδες για να επιτύχουμε εν τέλει μια κοινωνία ειρηνική, μια κοινωνική ειρήνη για την προκοπή του τόπου. Εμείς δεν χωρίσαμε ποτέ την Ελλάδα σε καλούς Έλληνες και κακούς Έλληνες, όπως έκανε ο Βορύδης, ο Υπουργός Υγείας, αντικαθιστώντας τον Πρωθυπουργό στην πρόταση, στην ψήφο εμπιστοσύνης που ζήτησε. Εμείς βλέπουμε πρωτοπόρα κομμάτια στην ελληνική κοινωνία. Ένα μέρος από αυτούς είναι στο ΣΥΡΙΖΑ, ένα μέρος στηρίζει με την ψήφο, ένα μέρος μας κάνει κριτική, σκληρή και καλά κάνει, αλλά αντιμετωπίζει ως ιστορική ανάγκη αυτή τη στιγμή μια κυβέρνηση αριστεράς και μια κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Κάποιος άλλος? Σηκώνετε χέρι για να πει. Ναι, έχετε το λόγο. Λέγομαι Αποστολίδης Μιχάλης, εκπρόσωπος Πανελλήνιου του Συλλόγου Φωτοβολταϊκής Στέγης. Εμείς είμαστε από τους εξαταρτηθέντες, γιατί το κράτος από το 2010 μας χάρισε προγράμματα φωτοβολταϊκά στέγης, μας έδωσε διάφορα κίνητρα και στο τέλος μας έκοψε τις υπογεγραμμένες συμβάσεις μας τις τροποποίησε μονομερώς στο νόμο 42/54. Ο λόγος ήταν το έλλειμμα του ειδικού λογαριασμού. Από αυτόν τον λογαριασμό που πληρώνει όλος ο κόσμος, το ΕΤΜΕΑ, μας ενοχοποίησε κιόλας. Από αυτόν τον λογαριασμό πληρώνουν η ρηποβόλο ενέργεια που παράγουν 2-3 ιδιωτικές εταιρείες, δίνοντας κάθε χρόνο εκατοντάδες εκατομμυρίων. Εμείς πλέον είμαστε 170.000 άτομα, 42.000 οικογένειες, δεν μπορούμε να αποπληρώσουμε τα δάνειά μας και έχουμε έρθει σε απόγνωση χιλιάδες οικογένειες. Εμείς βέβαια, εκτός του ότι περιμένουμε να κάνει κάτι, όχι η κυβέρνηση, ο ΣΥΡΙΖΑ που θα γίνει κυβέρνηση, έχουμε προσφύγει στα ευρωπαϊκά και ελληνικά δικαστήρια. Ήδη έχουν δρομολογηθεί μηνυτήριες αναφορές σε όλων αυτών, κατά όλων αυτών που έχουν διαχειριστεί τον λογαριασμό, Παπαγεωργίου κλπ. Έχουμε κάνει ασφαλιστικά μέτρα σε πολύ άσχημες περιπτώσεις που άτομα, οικογένειες χάνουν τα σπίτια τους και επιπλέον ξεκινούν αγωγές το Δεκέμβριο. Θέλω να μου πείτε εσείς, σαν ΣΥΡΙΖΑ, βέβαια έχετε τοποθετηθεί ευμενώς, εάν θα παραθέτετε τις τιμές στη σύμβασή μας. Αυτό το πράγμα βέβαια πρέπει να πούμε ότι είναι παγκόσμια πρωτοτυπία, να επιδοτείται η ρηπογόνος ενέργεια και να τιμωρείται η καθαρή ενέργεια. Εμείς πήραμε ένα δάνειο το οποίο εξασφάλισε τη βιωσιμότητα, τάση το πούμε που δεν είναι επένδυση, δηλαδή μπορούσαμε να το αποπληρώσουμε και κάναμε 2-3 εκατοστάρικα η οικογένεια. Παρ' όλα αυτά δεν μας άφησαν και αυτή τη στιγμή έχουμε σοβαρό πρόβλημα. Τι θα κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ όταν θα γίνει κυβέρνηση. Ευχαριστώ. Κύριε Αποστολίδη, είναι ένα θέμα που μας έχει απασχολήσει. Έχει απασχολήσει τις συντρόφισσες και τους συντρόφους που εξειδικεύονται και σε αυτά τα ζητήματα. Η τεκμηρίωση που είχα και η απάντηση που είχα στείλει στα αιτήματά σας στην διάσκεψη που είχατε, θα υποθούν και από πλευράς μου εδώ, αλλά θέλω να βάλω το πρόβλημα να το καταλάβει λίγο ο κόσμος, τι συνέβη. Πήρατε διαβεβαιώσεις από μια εταιρεία, από μια δημόσια εταιρεία, η οποία ναι μεν ήταν μετοχοποιημένη σε ένα μεγάλο βαθμό, αλλά ήταν δημόσια εταιρεία. Και άλλο ένα κομμάτι αυτού του λαού εξαπατήθηκε. Για ποιο λόγο? Υπάρχει λόγος. Γιατί θεωρήθηκαν ανανεώσιμες πηγές ενέργειας το φυσικό αέριο. Δηλαδή οι μονάδες συγκεκριμένα, Μητρινέου, Κοπελούζου αν δεν κάνω λάθος, που επιδοτήθηκαν και από το ελληνικό κράτος, θεωρήθηκαν ξαφνικά ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Και η ληστεία του Λαγιέ, αυτό είναι το ταμείο, ήταν το εξής. Αφού θεωρήθηκαν αυτές έπρεπε να επιδοτηθούν. Και πήραν από αυτό το λογαριασμό και τα πήγαν εκεί. Προφανώς για μας ανανεώσιμη πηγή ενέργειας δεν είναι το φυσικό αέριο.
Προφανώς για εμάς το ενεργειακό σύμπλεγμα, όπως είχε τοποθετήσει και τοποθετηθεί ο πρόεδρός μας στην προηγούμενη ΔΕΔ, μας απασχολεί ιδιαίτερα. Μια χώρα που έχει αυτονοήλιο και αέρα πρέπει να βρει αυτούς τους τρόπους, και υπάρχουν αυτοί οι τρόποι, χωρίς φαραωνικά έργα, προς το όφελος του κράτους, άρα των πολιτών, να δημιουργήσει ένα άλλο ενεργειακό σύμπλεγμα και πρώτο. Μέσα σε αυτό εντάσσεται και ο αγώνας που είχαμε κάνει και δόθηκε ως ένα σημείο με το εξοικονομώ κατοίκον. Αλλά επιστρέφει. Είναι πιο βάθη από αυτό που ακούμε αυτή τη στιγμή. Είναι αυτό που έχει καταστήσει όλο τον ελληνικό λαό καχύποπτο με το κράτος. Έχει απολέσει την εμπιστοσύνη ο πολίτης προς το κράτος, δεν θεωρεί τίποτα από το δημόσιο κτήμα του για να το προστατεύσει και να το υπερασπιστεί. Είναι κάτι που το βλέπουμε σαν σύγχρονο. Λοιπόν, τα φωτοβολταϊκά στέγης είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο. Πρώτον, γιατί είναι αποκεντρωμένο. Είναι κοντά στην πηγή της ενέργειας. Το να κάνουμε ένα φωτοβολταϊκό πάρκο στην Κρήτη τεράστιο και να στέλνουμε την ενέργεια στην Καστοριά περιέχει πολλές απώλειες. Άρα είναι ένα το χαρακτηριστικό αυτό. Δεύτερον, για να μπορέσει το φωτοβολταϊκό στέγης να έχει πραγματικά, να γίνει στρατηγική ενός κράτους, μέρος ενός σχεδίου, πρέπει πραγματικά να δοθούν πραγματικά κίνητρα σε όλους να τα τοποθετήσουν. Ελπίδα του ΣΥΡΙΖΑ και δική μου είναι να μπορέσουμε με τις τράπεζες κρατικές, γιατί αυτή τη στιγμή οι τράπεζες είναι κρατικές, οι 4 συστημικές, να παίξουν τον ρόλο που πρέπει και όχι να βγάζουν και από τον ήλιο, εις βάρος και των πολιτών. Για να καταφέρουμε όμως να μείνουμε πιστοί στο συμβόλαιο εκείνο, γιατί τα λεφτά, ξέρετε πολύ καλά όλες και όλοι, όταν πάνε να γεννήσουν το βαρύλι τύπος πάτος του χρέους, δεν ξαναβγαίνουν. Τα λεφτά βγαίνουν από την παραγωγική διαδικασία. Και αυτή τη στιγμή ο παραγωγικός ιστός είναι κατεστραμμένος και καταστρέφεται περαιτέρω. Για να μπορέσουμε εμείς να δεσμευτούμε, αυτή τη στιγμή να μπορούσαμε να δεσμευτώ εύκολα ότι ναι, η τιμή θα επανέλθει, θα προσπαθήσουμε να επανέλθει για να μην σας δημεύσουν τα χωράφια σας ή ό,τι άλλο έχετε βάλει ή έχετε στην περιουσία σας και δεν το δεσμεύει ο έμφυ, ας πούμε, δεν το δημεύει, είναι να μην πουληθεί η ΔΕΗ. Αντιλαμβάνεστε πως περαιτέρω πώληση της ΔΕΗ, δηλαδή της μικρής ΔΕΗ, ακόμη και το ΑΔΜΙΕ, θα δημιουργήσει ένα διαδικασμένο το οποίο θα μας βάλει σε μια διαδικασία όπως έχουμε δεσμευτεί να το πάρουμε πίσω, αλλά το παίρνω πίσω, δεν είναι απλά με το χέρι δίπλα και το παίρνω. Έχει και νομικές διαδικασίες, έχει και συγκρούσεις για να τα επαναφέρουμε όλα αυτά. Άρα αυτό που θέλουμε είναι αυτή τη στιγμή να ανατρέψουμε με την πίεση του κόσμου αυτή την κυβέρνηση, να πάμε σε ελεύθερες, αδιάβλητες, δημοκρατικές εκλογές, να αποδειχτεί αυτό το ρεύμα που βλέπουμε και εδώ στην Καστοριά, στα χωριά, για να μπορέσουμε να βάλουμε τέρμα σε αυτόν τον κατήφορο, στην καταλήστευση των εισοδημάτων των λαϊκών στρωμάτων. Έτσι, ναι, θα μπορέσουμε να μιλήσουμε με άλλους όρους και να προστατεύσουμε εσάς όλους που δεχτήκατε πραγματικά αυτήν, το λέω ευθέως, ληστεία. Τον πολίτη, τον απλό πολίτη. Με την βεβαιότητα που έγινε η δήλωση από την Τρόικα, ότι δεν μας ενδιαφέρει ποιος κυβερνάει αυτή τη χώρα. Φαίνεται καθαρά ότι οι υπογραφές που έχουν πέσει και οι δεσμεύσεις που έχουν γίνει δεν μπορούν να ανατραπούν. Πόσο σίγουροι λοιπόν είστε εσείς ότι θα ικανοποιήσετε το λαό με τα θα που έχετε υποσχεθεί και δεν θα μείνουν θα όπως συμβαίνει στην πολιτική ζωή αυτής της χώρας. Κοιτάξτε, δυστυχώς για πολλούς θα δεν έχουμε. Το πρόγραμμα μας και οι θέσεις μας ξεκινάνε από τις ανάγκες της κοινωνίας, των συμπολιτών μας για μια αξιοπρεπή ζωή. Θεωρείτε την επαναφορά του 751, όχι εσείς γενικά, γιατί εσείς προφανώς ως δημοσιογράφος μεταφέρετε και κάποιες απορίες. Είναι θεωρείτε να μπορούμε να έχουμε πετρέλαιο και να θερμαθούμε, να μην πεθαίνουν νέοι άνθρωποι από αναθυμιάσεις μαγκαλιού. Είναι η επαναφορά, το αυτονόητο, το φορολόγητο, το ατομικό στις 12.000 ευρώ. Μπορεί να φορολογείται ένας άνθρωπος που έχει εισόδημα 1.000 ευρώ και 2.000 ευρώ ή να είναι άνεργος. Ποιο είναι από όλα αυτά Αυτή τη στιγμή ακούμε την κοινωνία, δυστυχώς για εμάς δεν μπορούμε να ανταποκριθούμε και σε άλλα μεγαλύτερα αιτήματά της,
Είναι τα πρώτα που θα αντιμετωπίσουμε. Θα αντιμετωπίσουμε την ανθρωπιστική κρίση και θα μπορούσα να επεκτείνω και να κάνω ερώτηση σε εσάς. Από πού προκύπτει αυτή η βεβαιότητα ότι οι υπογραφές δεν παίρνονται πίσω? Γιατί με έναν λαό, με μια κυβέρνηση καταρχήν που θέλει να διαπραγματευτεί, έχει σκοπό να διαπραγματευτεί, και ένα λαό που να μην βλέπει ως παροχές, γιατί εξαρτάται η ίδια τη ζωή, το μέλλον του παιδιού, που μπορεί να αποδημήσει, να πάει σε μια άλλη χώρα ή να είναι εδώ και να ζει μια μιζέρια, αυτή τη μιζέρια που ζούμε. Ειδικά η γενιά μου που ήταν των 700 σύμφωνα με τον Αλαβάνο και οι επόμενες που έχουν γίνει των 400 και ίσως αν ευοδοθεί το σύστημα Λοβέρδο να είναι και της δωρεάν εργασίας. Όπως στα στρατόπεδα συγκέντρωσης, στον Ταχάου. Μόνο τότε ο καπιταλισμός είχε καταφέρει να έχει δωρεάν εργασία. Λοιπόν, κύριε Πατσόπουλε, αυτό που συμβαίνει είναι ότι η κοινωνία έχει αντιληφθεί και τα λάθη παρελθόντος, αλλά έχει αντιληφθεί ότι όσο πάει η ευθύνη, μπαίνει σε ένα σπιράλ αδιέξοδο και πρέπει να δώσει μία μάχη. Δεν είναι τυχαίο ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι το πεδίο, ας το πούμε έτσι, όλων αυτών των κοινωνικών συγκρούσεων, της διάλυσης μεσαίας τάξης. Αυτό όμως που βάζουμε εμείς σαν ατζέντα, το βάζαμε αδιάλειπτα. Από το 2010 ο ΣΥΡΙΖΑ, εγώ δεν ήμουν μέλος τότε, και στις εκλογές του 2012 είπε πως αυτές οι επιλογές των πολιτικών λιτότητας θα καταστάσουν την ίδια την Ευρωζώνη. Διάβαζα σήμερα οικονομολόγους το επίπεδο με Νόμπελ στην οικονομία, που λέγανε πως ο φταίχτης ουσιαστικά για αυτή την κατάσταση είναι η ίδια η Γερμανία. Ας μην αναζητούν ευθύνες στην Ελλάδα. Αυτό που λέγαμε πως πρέπει να εξαιρεθούν οι δημόσιες δαπάνες, χωρίς δημόσιες δαπάνες δεν πρόκειται να γίνει αρτευτικό στο γέρμα. Θα ψαρεύουν μόνο σε αυτό το φράγμα που δημιουργήθηκε με τα λεφτά του ελληνικού λαού και των Ευρωπαίων. Λοιπόν, αν δεν τερματιστεί αυτή η λιτότητα, αν δεν εξαρτηθούν οι δημόσιες δαπάνες από το στενό κορσέ του 3%, πώς θα γίνει? Μα έλα που το λέει και η Γαλλία και η Ιταλία, ναι, βέβαια ο Ρέντσι θέλει και μαζικές απολύσεις. Αλλά άλλο είναι το ζήτημα. Το θέλουν για τον εαυτό τους μόνο. Εμείς λέμε, θα το συζητήσουμε πανευρωπαϊκά. Θα το συζητήσουμε. Η Γαλλία λέει ότι παιδιά δεν γίνεται με ισοσκελισμένους προϋπολογισμούς. Όποιος ξέρει απλά οικονομικά πρώτου έτους αντιλαμβάνεται πως αυτό που θέλει και θέτει ο προϋπολογισμός είναι ανεδαφικό. Δηλαδή να έχει συνέχεια πρωτογενέ πλεόνασμα, έτσι, και να έχει και ανάπτυξη. Το πρωτογενές πλεόνασμα ως ένας στόχος μπορεί να επιτευχθεί. Θα κλείσουμε και άλλα νοσοκομεία και σχολεία. Το λέει και ο προϋπολογισμός. Αυτή είναι η ουσία. Δεν γίνεται αυτό. Πρέπει να σπάσει η λιτότητα. Και αυτό βλέπουμε πως αρχίζει και εξαπλώνεται στον Νότο. Το Ποντέμος, το ριζοσπαστικό κόμμα, είναι πρώτο στις δημοσκοπήσεις στην Ισπανία. Το Sinn Féin επίσης στην Ιρλανδία. Δεν είναι τυχαίο ότι οι αριστερές δυνάμεις, οι ριζοσπαστικές δυνάμεις είναι πρώτες σε αυτές τις χώρες που πέρασαν από μνημόνια και είναι υποκαθεστώς ομηρίας και λιτότητας. Αλλά θέλω να επανέλθω και να κλείσω σε αυτό. Πως ό,τι και να είναι, αν θέλετε να σας μιλήσω με πιθανότητες ευθέως, και αυτό θα είναι έξω, μπορεί να είναι ελάχιστες οι πιθανότητες να ευοδοθεί το δικό μας όραμα και το δικό μας σχέδιο σε αυτή τη σύγκρουση. Αλλά τι άλλο έχουμε να κάνουμε? Η δικιά μου γενιά τι άλλο έχει να κάνει, κύριε Πατσόπουλε? Τίποτα άλλο από το να αγωνιστεί. Και πήρε τις αποφάσεις και τον Μάιο και τον Ιούνιο του 2012. Οπότε αυτό που λέω και στις λαϊκές συναλλεύσεις, επειδή βλέπω αρκετά μεγάλο κόσμο στην ηλικία, δεν υπονοώ τίποτα, αλλά ηλικιακά από ό,τι έδειξε και ο χάρτης, δώσανε τη δυνατότητα σε Πασό και Νέα Δημοκρατία να κυβερνά, να συγκυβερνά και με τη Δημάρ. Κάντε πάσο να πάρει η δικιά μου η γενιά και οι επόμενες τα πράγματα στα χέρια της και να δώσει τον απαραίτητο αγώνα. Τελειώνοντας αυτό, είπα κάτι πριν και μπορεί να θεωρείται βαρύ. Μου λένε οι άλλοι δεν θέλουν να διαπραγματευτούν. Κοιτάξτε, ο κ. Λικουρέτζος, στην εισήγησή του στην Επιτροπή Οικονομικών που τυχάνει να είμαι μέλος, είπε ευθέως. Ο ΣΥΡΙΖΑ λέει, έχει ένα εναλλακτικό σχέδιο για την Ευρώπη. Αλλά πού θα βρει συμμάχους? Λέει, οι εκλογές του Μάιου ανέδειξαν το Λαϊκό Κόμμα σε πρώτο κόμμα. Οι δυνάμεις που ουσιαστικά είναι και μέρος στη Νέα Δημοκρατία για το ΠΑΣΟΚ, ειδικά η Νέα Δημοκρατία στο Λαϊκό Κόμμα, δεν το συζητάνε αυτό. Του λέω πείτε το έξω στον κόσμο. Δηλαδή δεν συζητάτε το χρέος να διαγραφεί το μεγαλύτερο μέρος του και να γίνει βιώσιμο. Δεν συζητάτε για ρήτρα ανάπτυξης. Έτσι, δεν συζητάτε για αποπληρωμή σε πολλές δόσεις. Δεν συζητάτε για να καυθεί η λιτότητα, οι πολιτικές λιτότητας. Δεν σας ενδιαφέρουν. Δεν είναι στην ατζέντα σας. Άρα δεν διαπραγματεύεστε. Και έρχεται ο βουλευτής Καβάλας και πρώην
Υφυπουργός Εργασίας, ο κ. Παναγιωτόπουλος, και λέει: πρέπει να ψηφιστεί αυτός ο προϋπολογισμός, κύριε Μπατσόπουλο, γιατί? Για να είναι το διαπραγματευτικό χαρτί του κυρίου Σαμαρά την επόμενη μέρα στο Eurogroup. Σας το ανέφερα, είστε δημοσιογράφοι, θα το έχετε μελετήσει και καλύτερα. Σε τι διαφοροποιείται αυτός ο προϋπολογισμός από τα προαπαιτούμενα της Τρόικας, από τη λιτότητα? Εδώ παραδέχονται ότι το χρέος που μας κάνει το βίο-αβίωτο είναι βιώσιμο. Βλέπετε εσείς πουθενά κάτι να διαπραγματεύετε? Από την άλλη, ακούστε να δείτε. Προφανώς και εγώ, αν ήμουν δανειστής, θα έλεγα στον κόσμο ότι ακούστε να δείτε, οι υπογραφές δεν παίρνονται πίσω. Αλλά ας δούμε εμείς το ΣΥΡΙΖΑ Αυτοδύναμο, ας δούμε την επόμενη που θα πάρει τα πρώτα μέτρα αυτά που θα τον δικαιώσουν στα μάτια του λαού. Προς ποια κατεύθυνση πάει, με τον κόσμο έξω να υπερασπίζεται σε πορείες και διαδηλώσεις αυτή την κυβέρνηση και να δούμε μετά αν παίρνονται ή όχι οι υπογραφές πίσω. Κύριε Διαμαντόπουλο, αντιλαμβάνουμε ότι το ζήτημα του χρέους είναι μείζο θέμα για τον ελληνικό λαό, αλλά θεωρώ ότι μεγαλύτερο ζήτημα υπάρχει και μπαίνει επιτακτικά για το θέμα της λειτουργίας της δημοκρατίας. Θεωρώ και εγώ, αλλά και πάρα πολλοί άνθρωποι που προβληματίζονται για τη λειτουργία της δημοκρατίας, ότι η δημοκρατία στην Ελλάδα λειτουργεί κατά τρόπο νόθο, κολοβό. Είναι μια κολοβή δημοκρατία που οριακά μπορεί να την πικάζει δημοκρατία. Τρία είναι τα σημεία τα οποία θα θίξω και θέλω την απάντηση και τη δική σας, αν και είναι γνωστή λίγο πολύ η θέση του ΣΥΡΙΖΑ στα ζητήματα αυτά. Το πρώτο θέμα είναι ότι με τον υπάρχοντα εκλογικό νόμο εκλέγονται 60 βουλευτές από το πρώτο κόμμα, στους οποίους δεν αντιστοιχεί ούτε μία ψήφος του ελληνικού λαού. Το λεγόμενο πόνος. Οι 60 βουλευτές είναι ένα σοβαρό ποσοστό του όλου αριθμού των βουλευτών. Είναι δημοκρατία αυτό το πράγμα. Το 1/5. 60 βουλευτές χωρίς μία ψήφο του ελληνικού λαού. Ένα δεύτερο θέμα επίσης, που νοθεύει τη δημοκρατία αποφασιστικά, είναι αυτό το όριο του 3%, 3% κάτω το οποίο δεν μπορεί να εκλεγεί, να μπει ούτε κόμμα, ούτε ανεξάρτητος βουλευτής μέσα στο κοινοβούλιο. Δηλαδή, αν ο πολίτης δεν είναι μαντρωμένος σε ένα κόμμα, δεν μπορεί να βγει στο κοινοβούλιο. Κανείς δεν μπορεί να πιάσει 3%. Πανελλαδικά παρακαλώ. Δεν ξέρω αν το έχει πιάσει ο Μητσοτάκης παλιά που είχε κατεβεί μόνος του ανεξάρτητος. Κανείς δεν μπορεί να το. Που σημαίνει ότι στο κοινοβούλιο δεν πρόκειται ποτέ να υπάρξουν ελεύθερες φωνές. Δηλαδή βουλευτές που να πούνε ότι εγώ δεν συμφωνώ με τη γραμμή αυτή του κόμματος και δεν είμαι κουκί, ούτε πρόβατο μέσα στο μαντρί να πάω όπως όλο το κουπάρι. Το πρώτο θέμα είναι αυτό με το εκλογικό σύστημα. Το δεύτερο θέμα, που είναι εξίσου ζωτικό και σπουδαίο, είναι η ανεξαρτησία της δικαιοσύνης. Στις δημοκρατίες η ανεξαρτησία, η τρίτη εξουσία πρέπει να είναι ανεξάρτητη και η πιο σημαντική κατά την άποψή μου και την άποψη των εθνών είναι η δικαιοσύνη. Βλέπουμε εδώ σήμερα έχουμε αρεοπαγίτη Υπουργό Δικαιοσύνης με αποτέλεσμα οι ανώτεροι δικαστές να περνάνε την πολιτική και τη γραμμή της εκάστοτε κυβέρνησης. Αυτό το πράγμα είναι εμφανέστατο και στις αποφάσεις που βγαίνουν, αν και οι δικαστές με το σύνδικμα θεωρούνται ότι στις αποφάσεις τους δεν υπόκεινται σε κανέναν έλεγχο, ούτε ανωτέρου ούτε ανωτάτου δικαστικού. Εντούτοις όμως υπάρχει μία υποταγή στην γραμμή που περνέται, πώς περνέται από τον Άριο Πάγο για πάρα πολλά θέματα, όπως είναι για αποζημιώσεις θυμάτων τροχαίων, για εργατικά ατυχήματα, για το ύψος των αποζημιώσεων δίνεται γραμμή, πολλά δίνεται, μην πάθουν τίποτα ασφαλιστικές εταιρείες παράδειγμα και σε πολλά άλλα ζητήματα. Υπάρχει Υπουργός Δικαιοσύνης. Δεν θα πρέπει καν να υπάρχει. Τι θα πει Υπουργός Δικαιοσύνης? Δηλαδή, ένας Υπουργός από την εκτελεστική εξουσία θα κάνει κουμάντο στη δικαιοσύνη που έπρεπε να αυτενεργεί και να εκλέγει από μόνο του σαν
δικαστικό σώμα, τους ανώτερους δικαστές, τους διοικητές της κτλ. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα και είναι συνταγματικό θέμα. Και αυτό με το Σύνταγμα αλλάζει, θα πρέπει να αλλάξει. Ένα τρίτο επίσης σημαντικό θέμα είναι αυτή η περιβόητη ασυλία των πολιτικών. Αυτοί που θα έπρεπε να έχουν αυξημένη ποινική ευθύνη και αυστηρότατη ποινική μεταχείριση είναι στο απειρόβλητο. Αυτοί που διαχειρίζονται τα χρήματα και τις τύχες και την περιουσία και τα αγαθά και τον πλούτο του ελληνικού λαού, αυτοί είναι στο απειρόβλητο. Αυτά τα τρία θέματα νοθεύουν σημαντικότητα και αλλοιώνουν το καθεστώς. Δεν είναι δημοκρατικό αυτό. Για μένα δεν είναι δημοκρατικό καθεστώς. Είναι όμως αυτά για να τακτοποιηθούν, για να διορθωθούν, θα πρέπει να υπάρξει συνταγματική αλλαγή. Δηλαδή, αλλαγή του συντάγματος. Τι θα κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ με αυτά τα θέματα? Η επόμενη Βουλή θα παλέψει να είναι αναθεωρητική Βουλή για να φέρει τις αντίστοιχες συνταγματικές αλλαγές, ή συντακτική Βουλή που να έχει ευρύτερες εξουσίες και δυνατότητες εξορθολογισμού, διόρθωσης του συντάγματος. Ξεκινώντας, έχουν μπει πολλά ζητήματα, θα προσπαθήσω να τα απαντήσω εντάχει, αλλά περιεκτικά και ουσιαστικά. Μπαίνει ένα ζήτημα, γιατί βάλετε πολλές φορές είναι δημοκρατία, δεν είναι, κάπου κατηγορηματικά. Προβληματίζομαι και εγώ, προβληματιζόμουν με ποιον όρο θα μπορούσα να το εκφράσω και θα περιέγραφε και αυτό που συμβαίνει. Έχουμε ακούσει και από συντρόφους και συντρόφισσες θέλοντας να δείξουν στον κόσμο το τι γίνεται, λέξεις όπως έχουμε Κούντα, Δημοκρατία κτλ. Ο Κόλιν Κράουτς, Βρετανός επιστήμονας, έχει δώσει τον όρο μεταδημοκρατία. Ουσιαστικά δηλαδή πως αυτή είναι η αστική δημοκρατία, κρατάει το κέλυφος της, έτσι. Δεν έχει καταργήσει κάτι, τα δικαιώματα κοινωνικά, ανθρώπινα, δηλαδή οτιδήποτε άλλο συνταγματικά. Μπορεί αυτό το καθεστώς του μνημονιακό να ρέπει να είναι μεταξύ συνταγματικότητας και αντισυνταγματικότητας. Κρίνουμε τα δικαστήρια και η δικαιοσύνη που από ό,τι φαίνεται όντως δεν ενεργεί ως τυφλή. Είναι μεροληπτικά. Δηλαδή γράφονται συχνά σε τύπους που λένε έγραψε στον τύπο πως η δικαιοσύνη είναι σαν τα φίδια, λένε. Αυτοί οι καλλιτέχνες που το γράψαν, δαγκώνει μόνο τους υπόλοιπους. Δείχνει μια ταξικότητα. Από εκεί και πέρα, ξεκινώντας από τη θέση της αριστεράς για απλή, ανώθευτη, αναλογική, την οποία συμφωνούμε, έχουμε φτάσει σε αρκετές αντιφάσεις αυτή τη στιγμή και με αυτό που ζούμε, να θεωρούμε ότι το πόνος των 50 βουλευτών είναι κάτι το οποίο θα μας καταστήσει και εμάς δυνατούς και το λαό αυτοδύναμο, ώστε αυτά τα μίνιμουμ που έβαλε ο κύριος Μπατσόπουλος και δεν συμφωνούμε ότι είναι από πλευράς μας, δεν θα διαπραγματευτούν όχι με τους έξω, αλλά ιδιαίτερα με τους μέσα. Από εκεί και πέρα θέση μας, με ένα άλλο πολιτικό σκηνικό, με μια άλλη κυβέρνηση στην διακυβέρνηση, και όχι στην εξουσία γιατί είναι σύνθετο το πράγμα της εξουσίας, αφού απελευθερωθούν οι κοινωνικές δυνάμεις και θα θεσμοθετηθούν αλλαγές, θα πρέπει να γνωρίζετε, γνωρίζετε ίσως πως έχει δημιουργηθεί μια ομάδα, τη λένε σοφών, δεν μου αρέσει, το λέμε εμείς, το λέει ο δημοσιογραφικός κόσμος, από έμπειρους θα έλεγα ανθρώπους και για την συνταγματική αναθεώρηση και για το πολιτικό πλαίσιο γενικότερα, με επικεφαλή στον πρώην πρόεδρο του συνασπισμού, τον σύντροφο Κωνσταντόπουλο. Εκεί γίνονται επεξεργασίες, συζητάνε με τον κόσμο, συνδιαμορφώνουν. Αυτό για τον πόνο των 50 βουλευτών, η απλή αναλογική πραγματικά θα εκφράσει περισσότερες δυνάμεις και το όριο να καταργηθεί. Αλλά προσέξτε, εδώ θα διαφωνήσω σε κάτι. Το Σύνταγμα από μόνο του σου λέει πως είσαι σε ένα κόμμα, εκπροσωπείς το λαό. Αυτή τη στιγμή, εγώ δεν είμαι βουλευτής μόνο των μελών του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν είμαι βουλευτής μόνο των ψηφοφόρων του ΣΥΡΙΖΑ ή των φίλων. Είμαι βουλευτής όλου του νομού. Και μου λέει το Σύνταγμα να πράξω ανάλογα για τα συμφέροντα του ελληνικού λαού. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, να κάνω και μια κριτική από πλευράς μου, να επιτρέπετε. Αυτό πως μπορεί ένας μόνος του να κατέβει, βουλευτής, και να βγει,
ίσα-ίσα θα εξυπηρετήσει αυτός ο κατακαιρματισμός δυνάμεων, θα εξυπηρετήσει το ίδιο το σύστημα. Από ποια άποψη? Κανένας αγώνας δεν έχει κερδιθεί από έναν άνθρωπο. Ο δονκιχωτισμός με την καλή έννοια δεν έχει αλλάξει τίποτα. Ούτε ένα σπυρί. Μπορεί να δικαιώνει το αγώνα στο προσωπικό στα μάτια άλλων ανθρώπων. Άρα, το πολιτικό υποκείμενο, το κόμμα δηλαδή, για μένα είναι μηχανισμός, είναι συλλογικότητα, όχι μηχανισμός, ο οποίος πρέπει να δρά προς τα συμφέροντα αυτό που εξυπηρετεί και το λέει φθαρσός. Άρα δεν θεωρώ ότι η κατάργηση του 3% μπορεί να δώσει ευκαιρίες, θα δώσει ευκαιρία σε παράγοντες, έτσι, να βγαίνουν βουλευτές σε έναν τόπο και να λένε: εγώ παλεύω ρε παιδιά, δεν έχω κανένα κόμμα να κυβερνήσω, να βάλω την ατζέντα, γιατί εκεί φτάνουμε. Λέω ότι εγώ για εσάς κάνω τα πάντα. Καλά το λένε και οι βουλευτές που ψηφίζουν και έχουν και την πλειοψηφία, έτσι. Ότι από τη μία ψηφίζουν, από την άλλη παλεύουν για τον νομό. Άρα θεωρώ τη συλλογικότητα, την οργανωμένη πάλι, το μόνο τρόπο για να αλλάξουν τα πράγματα. Δεδομένο από την αριστερά. Δεύτερο, για τη δικαιοσύνη. Απάντησα εν μέρει πριν, προφανώς η δικαιοσύνη πρέπει να είναι ανεξάρτητη. Η δικαιοσύνη οφείλει να, όχι οφείλει, είναι από μόνη της. Σαν οντότητα, σε αυτή την αστική δημοκρατία, πυλώνας αυτής της δημοκρατίας. Είναι η νομοθετική εξουσία που είναι η Βουλή, η εκτελεστική που είναι η κυβέρνηση και η δικαστική. Αλλά επιτρέψτε μου να πω όσο πιο ευγενικά μπορώ, γιατί είναι εξουσία και τη σέβομαι, όπως και αυτή πρέπει να σέβεται την νομοθετική, το ένα χέρι είναι βιτάλο. Λοιπόν, είναι θέμα όλων μας στην κοινωνία. Και η δικαστική εξουσία είναι και αυτή κομμάτι της κοινωνίας μας. Όταν δίνουμε μάχη με στερεότυπα για ρήξεις και ανατροπές, υπάρχει παντού δυναμικό, το οποίο είναι πρωτοπόρο. Είναι κι άλλο της αντίδρασης που κρατάει πίσω. Τώρα χρησιμοποιήσω για να εκφράσω καλύτερα τον σύντροφο αγωνιστή που είναι τιμή μου να βρίσκουμε στην ίδια κοινοβουλευτική ομάδα και μπορεί και λέει και μια κουβέντα παραπάνω. Ο σύντροφος Μανώλης ο Γλέζος έχει πει: επιφανειακά, μετά την πτώση της Χούντας, κάποιες παρεμβάσεις γίνανε στην αστυνομία, στο στρατό, στο μόνο που δεν έγινε καμία ήταν στη δικαιοσύνη. Τέλος, γι' αυτό που αναφέρθηκε ως ασυλία των βουλευτών, μου δίνει μια χρυσή ευκαιρία να ξεχωρίσουμε κάποια πράγματα. Ο βουλευτής νομοθετεί. Δεν διαχειρίζεται πλούτο του ελληνικού λαού άμεσα. Αυτός που διαχειρίζεται είναι ο υπουργός. Για τον υπουργό, τους υπουργούς. Όχι, ήταν πολύ καλή ερώτηση για να το ξεχωρίσουμε. Η ασυλία των βουλευτών ήταν ένα από τα τυράκια, καλώς έγινε, περιορίστηκε η ασυλία, από τον τότε πρόεδρο της Βουλής, τον Φίλιππο τον Πετσάλικο, για να τσιμπήσει ο κόσμος στο τυράκι ότι σας βάζουμε στο μνημόνιο, διαλύουμε την οικονομία, υγεία, παιδεία κτλ. Αλλά δείτε, μειώνουμε τις αποζημιώσεις μας και μειώνουμε και την ασυλία των βουλευτών. Καλά κάνουν και την μείωσαν. Έχει περιοριστεί δραστικά. Αλλά για να μπορώ εγώ να πω το όνομα εδώ πέρα ευθέως στους φίλους και τις φίλες της Πασιφός ότι πήγαν τα λεφτά σας στον Κοπελούζο και στον Μυτιληναίο, αυτοί έχουν από πίσω ολόκληρα δικηγορικά γραφεία. Δεν θα προλάβαινα ούτε στον νομό να είμαι, ούτε στη Βουλή να πάω. Θα έκανε μια βιομηχανία μηνύσεων και αγωγών που δεν θα μπορούσαν να αντιμετωπίσουν. Και εξάλλου έχει περιοριστεί και περνάει και από την Ολομέλεια αυτό το πράγμα. Υπάρχει όμως ο νόμος περί μη ευθύνης, όπως λέμε εμείς, υπουργών, τον οποίο έκανε ο μέγιστος συνταγματολόγος Βενιζέλος. Προφανώς αυτό από την αριστερά τελειώνει. Σε όποια θέση είσαι ερετός, αναλαμβάνεις θέση ευθύνης, διαχειρίζεσαι χρήμα δημόσιο, στον συνεταιρισμό να είσαι, οφείλεις να είσαι προσεκτικός να τα διαχειρίζεσαι ανάλογα και αν είσαι ευθυνόφοβος, σπίτι σου. Δεν είναι όλοι για να αναλαμβάνουν τέτοιους ρόλους, όποιος τον αναλαμβάνει θα υπόκειται σε έλεγχο, διαφανή έλεγχο. Προσπαθούμε στην αριστερά, ακόμη και αυτό που το εγχείρημα εδώ απόψε έχει αυτό το ρόλο της δημόσιας λογοδοσίας και διαφάνειας. Δεν είναι μια επιτυχία κανενός που τη συγκαλεί. Το ότι είναι μαζικό είναι ευτυχές για όλους μας. Δείχνει έναν άλλον δρόμο. Πρέπει να επιβάλλουν οι πολίτες. Και αρχίζει από εδώ και προφανώς πρέπει να νομοθετηθεί και θα νομοθετηθεί από το ΣΥΡΙΖΑ ως κυβέρνηση. Έχουμε πολλά να κάνουμε. Είναι πολύ εμπειρότεροι οι σύντροφοι που έχουν αναλάβει το ρόλο. Πρέπει να είναι αναθεωρητικοί. Αλλά προσέξτε, είχε αρθρογραφήσει σαν ύποπτο χρόνο για το Σύνταγμα. Ήταν ίσως το πρώτο μου άρθρο και δεύτερο εδώ στην Καστοριά. Σαν ύποπτο χρόνο ο Βενιζέλος είχε πει: το Σύνταγμα, η επόμενη Βουλή πρέπει να είναι αναθεωρητική. Και λέει: το Σύνταγμα πρέπει να προσαρμοστεί με την παρούσα κατάσταση. Προσέξτε. Δηλαδή,
Ενώ το Σύνταγμα στέκει κουρελιασμένο σαν σκιάχτρο και μπορεί ο κάθε πολίτης αυτής της χώρας να το επικαλείται για να δώσει έναν υπερπάτων αγώνα πολλές φορές δοκιχωτισμού, κόντρα σε όλα, το επικαλείται είναι εκεί, κουρελιασμένο. Φανταστείτε εάν αυτοί έχουν την πλειοψηφία στην επόμενη Βουλή να αναθεωρήσουν το Σύνταγμα. Θα είναι σύνταγμα, όχι προϋπολογισμός λιτότητας. Μία αναγνώριση ανθρώπινων και κοινωνικών δικαιωμάτων, δικαίωμα στην εργασία. Υπεράσπιση και το ίδιο του Συντάγματος. Δηλαδή λένε, έχω πει πολλά κύριε Βαγγελίδη, το ίδιο το Σύνταγμα σου λέει να το υπερασπιστείς με κάθε τρόπο. Δεν επεκτείνουμε παραπάνω. Έχω μάθει. Άλλος. Τόσο απερωτήσεις και υποθετήσεις. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Ο ΣΥΡΙΖΑ μιλάει για διαγραφή ενός μέρους του χρέους. Δεν ξέρουμε ποιο είναι αυτό. Προφανώς θα το διαπιστώσουμε όταν θα γίνει ένας λογιστικός έλεγχος ή με οποιοδήποτε άλλο τρόπο. Υπάρχει προηγούμενο στον κόσμο όπου έχει διαγραφεί τόσο ένα ποσοστό χρέους προς τους δανειστές. Αν εξαιρέσουμε την Αργεντινή που έχει κάνει αυτό, ο Στιμίτης έχει κάνει αυτό που έχει κάνει. Η Ελλάδα το έχει κάνει αυτό. Λοιπόν, εγώ θα πω ότι περίμενα μια πιο δύσκολη ερώτηση από τον σύντροφο Σεραφείμ, γιατί θα μας πάρουν, λέει. Κοιτάξτε, θέλω όμως να τοποθετηθώ λίγο πριν. Με την Επιτροπή Λογιστικού Ελέγχου, την οποία σαν πολίτης είχα υπογράψει. Μπαίνει αυτό το ζήτημα. Τι γίνεται με τη διαγραφή του χρέους και αν ελεγχθεί. Από τότε που ήταν ένα πραγματικά εγχείρημα για να πείσει τον κόσμο ότι πρέπει κάτι να διεκδικήσει, τη θεωρώ ξεπερασμένη από ποια άποψη όμως τη θεωρώ ξεπερασμένη. Ρωτάω, γίνεται ο έλεγχος του χρέους. Και βγαίνει το 3% μόνο είπα χθες ή απεχθές. Μόνο. Έτσι. Μπορεί να συνεχιστεί αυτό το πράγμα, να πληρώνουμε ένα μη βιώσιμο χρέος, το οποίο όλες οι θυσίες του ελληνικού λαού εγγράφονται στον προϋπολογισμό και λέει όσα αυτά που έχουμε τραβήξει αυτά τα χρόνια θα καταφέρουμε τον επόμενο χρόνο να μειώσουμε κατά 6 δισεκατομμύρια το χρέος, που είναι 371. Δηλαδή όλους μαζί να μας βάζαμε σε αυτή την τρύπα δεν θα έκλεινε. Άρα, αν είναι 3% το απεχθές, εμείς δεν πρέπει να διεκδικήσουμε τη διαγραφή του μεγαλύτερου μέρους αυτού του χρέους που είναι το έμβολο ο πολιορκητικός χρεός για να ξεπουληθεί δημόσια περιουσία πάλι σε ίδια τζάκα. Το ελληνικό πήγε στο Λάτσι. Ευχαριστώ για τη βοήθεια. Λοιπόν, είναι τόσο πολλά τα ονόματα και τα αεροδρόμια στον Ποπελούζο, τα σκουπίδια στον Πόμπολο. Διαλύεται η εργασία για να κερδίσουν παραπάνω, ξεπουλιέται ο δημόσιος πλούτος για να κερδίσουν παραπάνω, παίρνουν και τους φυσικούς πόρους. Τα λικτορυχεία, θέλουν τη Χαλκιδική, το χρυσό στη Χαλκιδική, αλλά ως τώρα δεν. Και όταν με το ΣΥΡΙΖΑ δεν πρόκειται να πάρουν από εκεί ούτε ουγγιά. Αλλά και πάμε στο άλλο σενάριο. Ότι είναι το 97% του χρέους απεχθές. Θεωρείτε εσείς ότι θα θυροκολλήσουμε και θα πούμε, παιδιά, μας δικαίωσε η Επιτροπή Ελέγχου, έδειξε ότι το 97% είναι απεχθές. Θυροκολλούμε και κοιμόμαστε ήσυχα. Η διαγραφή του μεγαλύτερου μέρους του χρέους είναι θέση του ΣΥΡΙΖΑ. Η ρήτρα ανάπτυξης είναι θέση του ΣΥΡΙΖΑ και η αποπληρωμή σε πολλές δόσεις. Αλλά έλατε που αυτό το πράγμα ψηφίστηκε στην Ελληνική Βουλή. Όχι. Μην θεωρείτε ότι ψηφίστηκε σε καμία διακομματική επιτροπή ότι είμαστε όλοι σύμφωνοι να το διεκδικήσουμε. Ψηφίστηκε από το ΠΑΣΟΚ, τη Νέα Δημοκρατία και τη ΔΙΜΑΡ για το χρέος του Ιράκ προς την Ελλάδα. Όταν ο υπεραλισμός θεώρησε ότι πρέπει να μπει στο Ιράκ για τα πετρέλαια, είπε αφού θα τους γκρεμίσω τα πάντα να τα ξαναρτήσω, να βγαίνει από τη μία τσέπη και να μπαίνει στην άλλη. Για να μην το πούν το χρέος απεχθές και ανοίξουν οι ωρέξεις άλλων, να πούνε ότι εντάξει, εδώ δεν είχαμε δικτάτορα, σαν το Σαντάμα δεν ξέραμε τα σουάψ του Σιμίτη, δεν ξέραμε τα εξοπλιστικά του Άκη, δεν ξέραμε τις ζήμες που πιθανότητα πήγαινε με αυτοματισμό σαν πάγια τραπεζική εντολή το 2% στα ταμεία της Νέας Δημοκρατίας και το 2% από τις μίζες του ΠΑΣΟΚ. Και για να μην ανοίξει η όρεξη πήγε στο κλαμπ των Παρισίων. Το κλαμπ των Παρισίων δεν είναι καμιά υπόγεια στο Α με διαβόλους, τριβόλους, με ουρές και μασόνους και οτιδήποτε. Είναι οι ισχυρότερες χώρες και λένε εκεί ανοίγουν την ατζέντα διευθέτησης του χρέους. Και λένε συμφωνούν ότι θα διαγραφεί. Έρχεται η ελληνική κυβέρνηση αυτές τις μέρες, πέρσι, και λέει ψηφίζουν και διαγράφουν το 80% του χρέους του Ιράκ προς εμάς, αρχίζει να το αποπληρώνει από το 2019 και
και θα το αποπληρώσει μέχρι το 2045. Πού υπάγει τώρα αυτό? Στο διεθνές δίκαιο. Τι λέει το διεθνές δίκαιο? Ότι από μια χώρα που δεν έχει για υγεία, παιδεία και υποδομές, κρατήστε το, αυτό το ξαναείπαμε. Πώς γίνεται χωρίς δημόσια υποδομή να φύγεις από μια κρίση? Όταν σου πει το Ιράκ ότι εγώ, παιδιά, δεν έχω για υγεία, παιδεία και υποδομές, δεν σου δίνει τίποτα και δικαιώνεται. Ποιοι είναι λαϊκιστές που το λέγανε, ποιοι δεν το διεκδικούν για την ίδια τη χώρα, όταν παραδέχονται όλοι πως η μείωση του ΑΕΠ κατά 30% δεν αντιστοιχεί πουθενά ιστορικά να το έχει υποστεί χώρα εν καιρό ειρήνης. Αυτό για αυτούς που θεωρούν ή πιστεύουν ή λένε πως διαπραγματεύονται οποιοδήποτε χρέος. Αυτά είναι ψηφισμένα στην Ελληνική Βουλή. Ο ΣΥΡΙΖΑ καταψήφισε αυτή τη ρύθμιση διότι ήταν για τα κέρδη των Αμερικανών, δεν θα πήγαινε αυτή η ρύθμιση για να αναθαρρύσει, να χτίσει ξανά και να αρχίσει τη ζωή του Ιρακινός λαός από την αρχή, και επειδή η ελληνική κυβέρνηση μας λέει λαϊκιστές, μας λέει εξωγήινος και δεν το διεκδικεί και για εμάς. Πρώτα απ' όλα να σας ευχαριστήσουμε για την κοινική σας πρόσκληση και τον τέταρτο δημόσιο απολογισμό της δραστηριότητάς σας. Θέλαμε να σας ρωτήσουμε όμως λίγο το εξής ερώτημα. Ευχαριστώ. Και θα ξεκινήσω από την ιδιότητά σας. Συγγνώμη, ονομάζομαι Κιάτας Φλέβεν, είμαι ως εκπρόσωπος της Ελληνικής Ομοσπονδίας Γούνας. Και θα ξεκινήσω από μία από τις απαντήσεις που έδωσε η κυρία Λούση σε μια ερώτηση της, ήταν ότι ή καστοριά ή τίποτα. Εμείς οι Γουνοποιοί, και ας μας επιτραπεί η έκφραση, λέμε καστοριά ή Γούνα. Θα θέλαμε λοιπόν πρώτα να σας ρωτήσουμε το εξής. Ενώ ομιλούμε μαζί σας βρίσκουμε συμπαραστάτη σε πολλά αιτήματά μας και το κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Παρ' όλα αυτά, ενώ ομιλούμε, αγωνιζόμαστε από κοινού για το προβλήμα της Γούνας, ενίοτε βλέπουμε και διαβάζουμε κάποια άρθρα ότι το εμπόριο της Γούνας, και αυτά μάλιστα πρέπει το δικό σας κόμμα, το εμπόριο της Γούνας πρέπει να σταματήσει, στην Καστοριά πρέπει να βγουν να κάνουν κάποια άλλα επαγγέλματα πια, να γυρίσουν προς τον εναλλακτικό τουρισμό κτλ. Επειδή τέτοιου είδους άρθρα και μάλιστα όπως το διαβάζουμε είναι και από επιτροπές του ΣΥΡΙΖΑ, θα θέλαμε λοιπόν κάποια στιγμή να ξεκαθαρίσει το τοπίο και να γνωρίζουμε και εμείς οι Γουνοποιοί, αλλά και οι Καστοριανοί, το τι ακριβώς πιστεύει ο ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή, θα πρέπει να συνεχίσουμε εμείς οι Καστοριανοί να δουλεύουμε Γούνα? Ένα ερώτημα. Να το πούμε έτσι απλά τα πράγματα. Γιατί το κυριότερο για μας είναι να ξεκαθαρίσουμε το τοπίο. Και το δεύτερο ερώτημα είναι, από τη στιγμή που θα επαληθευτούν όλες οι δημοσκοπήσεις και ο ελληνικός λαός κάνει το ΣΥΡΙΖΑ με οποιασδήποτε συμμαχίες στην κυβέρνηση. Πέρα τις προτάσεις που εμείς οι χώρες καταθέσουμε στην τότε κυβέρνηση, τι σκοπεύει ο ΣΥΡΙΖΑ να κάνει για τις επιχειρήσεις, για τους γονεργάτες, για τις φάρμες, και μάλιστα αυτή τη δύσκολη στιγμή που ο κλάδος της ελληνικής γονοποιίας αντιμετωπίζει μια πρωτόγνωρη κρίση που ποτέ άλλοτε δεν μας έχει χτυπήσει. Μένω σε αυτά και αναμένω τις απαντήσεις σας. Ευχαριστώ πολύ. Όπως προείπα, ο ΣΥΡΙΖΑ δεν θα γίνει ένα μονολυθικό κόμμα που θα απαγορεύεται να εκφραστεί οποιαδήποτε άποψη. Αντιλαμβανόμαστε ότι πολλές απόψεις, και όπως μπαίνουν πολλές φορές, όπως μπαίνει η ατζέντα, δημιουργούν πεδίο δόξης λαμπρών να υπάρξει κάποια παρανόηση μέχρι και διαστρέβλωση. Λοιπόν, το ζήτημα που μπαίνει με τη Γούνα μπαίνει ένα γενικότερο ζήτημα των δικαιωμάτων των ζώων. Λοιπόν, κάθε πολιτισμένη κοινωνία πρέπει να αναγνωρίζει τα ζώα δικαιώματα. Κατά αυτή την έννοια, οποιαδήποτε εντατική, να μου επιτρέψετε, καλλιέργεια, δηλαδή βιομηχανική, στο ζωικό κεφάλαιο, υπάρχουν ζητήματα για την διαβίωση των ζώων. Μιλάω και για την κτηνοτροφία. Έχουμε δει την κτηνοτροφία, όταν γίνονται μαζικά, υπάρχουν ζήτημα διαβίωσης αυτών των όρων. Κατά αυτή την έννοια, η θέση του ΣΥΡΙΖΑ και των δικαιωμάτων των ζώων είναι για όλα αυτά. Προφανώς γίνεται ένα συγκεκριμένο, επικεντρώνεται εδώ στο νόμο, συγκεκριμένα σε αυτό. Ακούστε να δείτε. Δεν θα επιβάλλουμε σε κανένα να σιωπήσει. Αυτό που κάνουμε εμείς και έχουμε δηλώσει και με θέση μας είναι πως πρέπει να τηρούνται οι περιβαλλοντικοί όροι, έτσι, και για τη διαβίωση των ζώων στις φάρμες και πολύ περισσότερο για τις μεταποιητικές επιχειρήσεις εδώ στο νομό Καστοριάς. Λοιπόν, αλλά εν τέλει, την Ομοσπονδία Γούνας και κάθε άνθρωπο εδώ μέσα ή έξω στην κοινωνία που
εργάζεται στη Γούνα. Η Γούνα είναι ένας από τους πυλώνες που έκτισε αυτό το νομό. Άλλα πρέπει να τον τρομοκρατούν. Και είναι αυτό που τον τρομοκρατούν. Είναι αυτό που έχουμε πει για το μη σταθερό φορολογικό σύστημα, για το άδικο φορολογικό σύστημα που υπάρχει, για τα τιμολόγια της ΔΕΗ που ανεβαίνουν. Όλο αυτό που περιέγραψα για να μην κουράζω στον κύριο Παπαδόπουλο, αυτά είναι που τρομοκρατούν. Όχι αν έρθει ο κακός ο σύστημα, παλιότερα θα παίρναμε τις κατσίκες, θα παίρναμε τα σπίτια, τώρα πάρουμε τις φάρμες. Τι θα κάνουμε με τις φάρμες, να ξέρουμε τώρα. Δεν λέω ότι το λέτε εσείς προσέχετε. Αλλά αυτά είναι. Όπως επίσης πρέπει να έχουμε τα μάτια ανοιχτά. Παραδεχτήκατε ότι υπάρχει άνευ προηγουμένου κρίση. Και με το ζήτημα που προέκυψε και με τη Ρωσία. Αλλά η Ρωσία αποδεικνύει ένα γεγονός. Η Γούνα δυστυχώς την έχει καταστήσει ο ίδιος ο χρόνος ένα προϊόν που έχει πολλές μεταβλητές, αστάθμιους παράγοντες. Και αν κάνω κάτι λάθος να με διορθώσει. Είναι διάλογος, έτσι. Παραδείγματος χάρη, η πρώτη ύλη μπαίνει στη δημοπρασία. Δεύτερον, έχει να κάνει με τις κλιματολογικές συνθήκες. Που η υπερθέρμανση του πλανήτη ξέρετε ότι είναι παγκόσμιο φαινόμενο. Τρίτον, έχει γίνει ένα είδος ακριβό για να αγοραστεί, οπότε ακουμπάει σε συγκεκριμένες αγορές, έτσι, και είναι και η μόδα. Αυτά όλα δημιουργούν τεράστια ζητήματα στον κλάδο. Πολλά από αυτά δεν μπορούν να τα διαχειριστεί ούτε μια κυβέρνηση. Αυτό που έχει δώσει η Γούνα πέρα από το να χτίσει αυτό το νομό, έχει δώσει και κυκλικά μεγάλες κρίσεις. Η θέση του ΣΥΡΙΖΑ και γενικότερα από την αγροτική πολιτική του περιβάλλον είναι ότι πρέπει ένας νομός να έχει μια ισόρροπη ανάπτυξη, όταν ξεσπάσει κρίση σε κάποιον τομέα, να μπορέσουν οι άλλοι δύο, που θα είναι υγιείς και εύρωστοι αν γίνεται, να τραβήξουν. Έχουμε δει περιπτώσεις που από τη Γούνα, από την κρίση πήγαιναν και βάζαν φασόλια, μετά κάποιοι άνθρωποι από αλλού πήγαιναν στις φάρμες. Πρέπει να υπάρχουν πυλώνες ανάπτυξης, να αντιμετωπίζουμε με τον ίδιο τρόπο και τη Γούνα και τον πρωτογενή τομέα, αλλά και τον τουρισμό. Έτσι. Που έχει επεκταθεί και χωρίς να έχει τα εφόδια που θα έπρεπε. Άρα αυτά όλα πρέπει να απασχολούν, μας απασχολούν εμάς. Τώρα η Γούνα είναι και μια κατάσταση που πρέπει να έχει και μια υβριδική αντιμετώπιση, αν μου επιτρέπετε ο όρος, από την άποψη ότι δραστηριοποιείται εδώ βόλιος και άρτιστα. Π.χ. στις φάρμες. Το κάνανε για να εξυπηρετήσουν κάποιες λογικές κτηνοτροφία. Εμένα που το κάνανε κτηνοτροφικό και δημιουργεί άλλα ζητήματα, άρα πρέπει να δούμε ένα πλαίσιο. Τις απόψεις σας και τις θέσεις σας τις έχουμε μεταφέρει και έχουμε απαντήσει στην Επιτροπή Προγράμματος. Εδώ επανέρχομαι και λέω: κάθε κοινωνική ομάδα, κάθε επαγγελματική ομάδα, κάθε παραγωγική ομάδα οφείλει να μας στέλνει τα αιτήματά της. Οφείλουμε να τα επεξεργαζόμαστε σοβαρά με την προοπτική και τις θέσεις και τις ιδέες που έχουμε για να χτιστεί αυτή η κοινωνία. Προφανώς δεν θα τα αποδεχτούμε όλα. Προφανώς κάποια θα γίνουν τροφή για σκέψη για να καταλήξουμε, σαν ΣΥΡΙΖΑ, σαν κόμμα της ριζοσπαστικής αριστεράς, σε ένα πρόγραμμα. Λοιπόν, μέσα σε όλα αυτά δεν θα ευχαριστήσουμε τους πάντες, δηλαδή δεν λέμε θα και ναι σε όλους, ερχόμαστε και συνδιαμορφώνουμε. Αυτό είναι το όραμά μας για τον νομό. Από εκεί και πέρα, απαντά και για το ζήτημα το εργασιακό για τους γουνεργάτες, πως η επαναφορά των συλλογικών συμβάσεων και συλλογικών διαπραγματεύσεων, η αποκατάσταση των εργασιακών είναι δέσμευση αριστεράς και ξέρετε, έχουμε σιγά σιγά και σημάδες που δεν περιμέναμε. Οι έμποροι και οι βιοτέχνες. Όλοι αυτοί συμφωνούν, αυτή είναι θέση τους το 751, είναι θέση τους να μην δουλεύουν την Κυριακή, είναι θέση τους γιατί να γίνουν οι συμβάσεις συλλογικές και επαναδιαπραγμάτευση, γιατί βλέπουν, παλιότερα μπορεί να ήταν οχελική αρνητική σε αυτά, ότι 10 μικρομεσαίες κλείνουν, ένα μόλ ανοίγει, να το πω έτσι. Αν το έχω κύριε, να ρωτήσει τίποτα. Αν το επιτρέψετε το βουλευτή, μπορεί κατά καιρούς να έχουμε διαφωνήσει ορισμένα. Πολιτικές διαφωνίες προφανώς. Άρα είναι τελειωτές. Προσωπικές θέσεις σε συμβουλικά προστάδια. Θα ήθελα να ρωτήσω, πέρα από μια στρατηγική, που είναι σε βάθος χρόνου, υπάρχει μια καθημερινότητα. Αν υπάρχουν συγκεκριμένες κινήσεις για άμεση της καθημερινότητας, αυτό συμφωνούμε στις διατυπώσεις. Και το δεύτερο που ακούγοντας αλλά και διαβάζοντας, βάλατε ένα στοιχείο ότι μειώνεται κατά 62% στον προϋπολογισμό τα έσοδα της τουρκικής αυτοδιοίκησης στην ιστορία. Αυτό το 62% είναι μια οριζόντια μείωση που αφορά όλες τις τουρκικές αυτοδιοικήσεις ή ποικίλια ανανομών, που πραγματικά ποικίλια ανανομών θα έχει ενδιαφέρον ιδιαίτερο. Και
και για τη σύνθεση που εκφράζει ό,τι εκφράζει ο νομός και για τη διαμόρφωση των συνθηκών, του χειμώνας κτλ. Είναι, ξεκινώντας από το πρώτο, κύριε Μαλέα, είναι πραγματικότητα πως στην επεξεργασία τώρα ενός προϋπολογισμού μπαίνουμε να επιτάσσουμε πολλά πράγματα. Αυτό που υπήρξε ως υποσημείωση από τους αρμόδιους βουλευτές ήταν ότι ψάξτε να δείτε τι κόβεται στο νομό σας. Θεωρώ δηλαδή από αυτήν την υποσημείωση και την παρότριση των συντρόφων και συντροφιστών ότι δεν είναι μάλλον ίδιο για όλους. Διατηρώ μια επιφύλαξη να σας το επιβεβαιώσω αυτό και να στείλω και στο εργατικό κέντρο ακριβώς τι συμβαίνει. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, όντως αντιμετωπίζουμε ζητήματα καθημερινότητας και ανθρωπιστικής κρίσης. Η κρίση του καπιταλισμού που ξεκίνησε το 2008 έχει επιφέρει και η συσσόρευση του πλούτου, της διάλυσης του κοινωνικού κράτους έχει επιφέρει τέτοια ζητήματα. Άρα, πρώτο, η επέκταση του επιδόματος ανεργίας. Δεύτερο, η παροχή σε 300.000 νοικοκυριά, σε έναν μέσο όρο που χρειάζεται ένα μέσο νοικοκυριό, παροχή ρεύματος. Ενέτη 2014 και 2015, όταν πέφτει ο γενικός και νεκρώνει ο πολιτισμός μας, είναι απαράδεκτο να υπάρχουν σπίτια χωρίς ρεύμα. Ακόμη και το δώρο και ο μισθός στα 751 και το δώρο των Χριστουγέννων στους συνταξιούχους είναι πρώτα μέτρα αντιμετώπισης της ανθρωπιστικής κρίσης. Από εκεί και πέρα θεωρούμε ότι η επαναφορά των συλλογικών συμβάσεων, όταν το αγκαλιάσουν τα εργατικά κέντρα, τα σωματεία, οι ομοσπονδίες των εργατών να τα διεκδικήσουν, θα είναι κάτι που θα επιφέρει και νέες θέσεις εργασίας. Προφανώς είναι και σε γνώση σας, γιατί είστε πρόεδρος του εργατικού κέντρου και σε περιόδους που βγαίνουν σοβαρές επεξεργασίες από το Ινστιτούτο της ΓΕΣΕ, που δείχνουν και με ποιον αργό ρυθμό, ακόμη και με μέτρα μιας κυβέρνησης αριστεράς, θα αρχίσει να πέφτει η ανέργεια. Αν δεν κάνω λάθος, είχε βγει και διορθώστε με, αν κάνω λάθος, πως με ένα σχέδιο με το 751 με τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας μικρής επέκτασης, ναι, ότι θα πέσει κάτω από το 10% σε 20 χρόνια. Δεν είναι κάτι εύκολο να αντιμετωπιστεί η ανεργία. Έτσι. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να μην υπάρξουν άλλοι άνεργοι να προσθεθούν. Θεωρούμε τους δημόσιους υπαλλήλους και δημόσιους λειτουργούς, άνθρωποι που χάσαν τις δουλειές τους, γίνανε ανθρωποθυσίες στο μνημόνιο, θα επιστρέψουν γιατί κανείς δεν περισσεύει. Θεωρούμε ένα δημόσιο όπως πρέπει να είναι λειτουργικό, να πετάξει τα βαρύδια του παρελθόντος, του πελατειακού κράτους, του στρεβλού δημοσίου που ξέρουμε και είχε να δημιουργήσει Νέα Δημοκρατία και Πασόκ. Θα αντιμετωπίσουμε ως ισότιμους συνομιλητές αυτούς τους ανθρώπους. Αυτό μπορούμε να κάνουμε και θα κάνουμε. Για τον ιδιωτικό τομέα θεωρώ ότι αυτά τα πρώτα μέτρα που εξήγηλε ο πρόεδρος στην έκθεση και απάντησε στον κύριο Παπαδόπουλο για τη μικρομεσαία επιχείρηση που είναι η Ραχοκαλιά. Για το αγροτικό ζήτημα, η Τράπεζα Ειδικού Σκοπού για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και τους αγρότες που θα είναι ένα πιστωτικό εργαλείο, γιατί για αυτή τη στιγμή μπορεί να υπαχθεί στον αναπτυξιακό νόμο, αλλά πρέπει να βρει το 50% του κεφαλαίου. Ένας αγρότης που τελειώνει τη σεζόν, παίρνει την καινούργια σοδιά και δεν έχει πληρωθεί την προηγούμενη. Όλα αυτά θα δημιουργήσουν, καταρχήν δεν θα δημιουργήσουν άλλους ανέργους και σιγά σιγά θα αρχίσει να κλιμακώνεται με τη μικρή ζήτηση με όλα αυτά τα μέτρα να υπάρχουν εργασία. Να υπάρχει εργασία, να υπάρχουν θέσεις εργασίας, οι οποίες όμως δεν θα είναι επισφάλιτες. Δεν μπορείς να πετάς στο ΓΕΑΤ έναν άνθρωπο που δούλευε 20 χρόνια, 15 χρόνια, 10 χρόνια, προειδοποιώντας το πως αν δεν βρει δουλειά σε ένα εργασιακό τοπίο με 1,5 εκατομμύριο ανέργους, θα τον απολύσεις και θα πάρει τον μισθό. Αλλά ξαναλέω, για να υλοποιηθούν αυτά πρέπει να υπάρξει ένα ρωμαλαίο εργατικό κίνημα, πρέπει τα εργατικά κέντρα να είναι μπροστά, να είναι στην πρωτοπορία. Να είναι αυτά που θα βάζουν δύσκολα στην κυβέρνηση της αριστεράς, θα βάζουν μπροστά την αυτοδιαχείριση ως το μέλλον, διότι ο πλούτος λιγόστρεψε, μειώθηκε 30% το ΑΕΠ, καταστρέφει την παραγωγική διαδικασία και αυτό το πλούτο που παράγουμε ακόμη πρέπει να το μοιραζόμαστε εξίσου. Άρα, καλούμε τα εργατικά κέντρα και όσα εργατικά κέντρα είναι στην πρωτοπορία αυτή, να μας έχουν δίπλα τους, να μας έχουν όταν διεκδικούν και στρέφονται απέναντι σε κακούς εργοδότες που έχουν μαύρους και που διατηρούν μαύρη ασφάλεια στην εργασία, δίπλα να διεκδικούμε μαζί τους, να τους υπερασπιζόμαστε. Γιατί εν τέλει ο επιχειρηματίας, ο μικρομεσαίος, ο οποίος δεν πληρώνει, έχει έναν άνθρωπο ανασφάλιστο, κύριε Γιάτα, δημιουργεί αθέμητο ανταγωνισμό
και στους συναδέλφους του. Θεωρώ ότι όλες οι ομοσπονδίες, η Ομοσπονδία Αγωνιστή ή τα πρωτοβάθμια σωματεία, πρέπει εκεί να γίνει η πρώτη σύγκρουση. Εγώ, σαν εργοδότης, αν ήμουν εργοδότης μικρομεσαίας, κύριε Παπαδόπουλο, επιχειρηματίας, το πρώτο πρόβλημα θα το είχαμε αυτόν που υπάρχουμε στο ίδιο πρωτοβάθμιο ή στο δευτεροβάθμιο και ξέρω ότι δεν πληρώνει ίκα. Σε αυτό που δεν διατηρεί τους περιβαλλοντικούς όρους. Γιατί δεν μπορείτε να το κάνετε, δεν μπορεί η κοινωνία να υπεκφεύγει. Δεν μπορεί δηλαδή ο χατζιαβατισμός του κατακαιρματισμός της εργατικής τάξης να τα ρίχνει στην ηγεσία του εργατικού κέντρου ή στον βουλευτή. Θα τα ρίχνει, αλλά θα πρέπει να έχει ένα βαθμό συνειδητότητα σε αυτό το τι είναι και πώς θα δώσει τη μάχη. Άρα πρέπει να κουνηθούμε, να κοιτάξουμε δίπλα μας ποιον έχουμε σύμμαχο και ποιος μας παίρνει από το δικό μας το κομμάτι του ψωμί. Έτσι ξεκινάει. Τα αιτήματα ξεκινάνε από την κοινωνία. Μόνο να τα λέμε στον βουλευτή, εντάξει, να φτιάξουμε το μηχανισμό τον ηλεκτρικό, αλλά πρώτα και κύρια μεταξύ τους επιχειρηματίες δεν τα ζουν. Ωραία, και άμα δεν πληρώνω αυτό, δεν διατηρώ τους περιβαλλοντικούς όρους, θα μπορώ να έχω και ένα μικρό κεφάλαιο παραπάνω ή και μεγάλο, το οποίο θα το χρησιμοποιώ και σε μια δύσκολη κρίση, όταν δεν θα υπάρχει και δανεισμός, ο άλλος θα έχει μια καβάτσα να διατηρηθεί. Ο άλλος που ήταν νόμιμος θα κλείσει. Και τι γίνεται τότε? Αυτά προφανώς δεν τα έφερε η αριστερά στον τόπο. Επίσης, με τα σωματεία. Αν τα σωματεία δεν είναι ενεργά εκεί πέρα, δεν είναι παρόντα, αν δεν γράφουν καινούργια μέλη συνεχώς, αν δεν ανοίγονται στην κοινωνία, αν δεν πρωτοπορούν σε αυτή τη μάχη, να πάω να κάνω εγώ και τους ελέγχους. Πού είναι το εργατικό κίνημα? Να κάτσει έξω από εκεί, από τα μαγαζιά της επιχειρήσης, να σταθεί. Αν δεν τους βάζουν μέσα, να πάω κι εγώ δίπλα, να πάμε με τον εισαγγελέα. Αν δεν γίνεται η υποπτία από τα ψηλά, όλα από τα πάνω, ο βουλευτής τι κάνει και δεν κάνει και δεν ράνει. Αγγέλη, συγγνώμη, είπες για τους δημόσιους υπαλλήλους. Δεν ήθελα να μιλήσω καθόλου. Ωραία, τότε χαίρομαι που σε έκανα να μιλήσεις. Ωραία, θα τους επαναφέρετε πίσω. Για να μας πούν τι. Πας να κάνεις μια διαγραφή, φέρουμε 25 εγγραφά. Δηλαδή, θα τους ξαναφέρετε πίσω για να μας ξανακάνουν ξανά τα ίδια. Θα τους επαναφέρετε πίσω για να, όταν θέλεις για ΕΣΠΑ να λαδώσεις, να πάρεις 30.000 και να λαδώσεις 60. Θα τους ξαναφέρετε πίσω για να κάνουν τι? Να κάνουν καλύτερη τη ζωή μας. Ωραία. Λοιπόν, με τους δημοσίους υπαλλήλους. Όχι, θέλω να τελειώσω ως προς αυτό το θέμα. Δεν μπορεί να μπαίνει, επειδή έζησαν στο εξωτερικό, αν τολμούσαν να κάνουν οι δημόσιοι υπάλληλοι αυτά που κάνουν εδώ πέρα, σε μισή ώρα ήταν εκτός δουλειάς. Σε μισή ώρα. Εδώ πέρα τους έχετε κατοχυρώσει τα πάντα. Τα πάντα. Τους έχετε κατοχυρώσει. Υπήρχε άνθρωπος που έπαιρνε 3.200 σύνταξη. Ναι, ωραία. Μπορείς να απαντήσουμε, να μην επεκταθούμε παραπάνω. Γιατί θα τους επαναφέρετε πίσω και τι θα προσφέρουν? Θα καταργήσετε αυτό το τέρας της γραφειοκρατίας? Θα τελειώνουμε. Το τελευταίο ήταν η απάντηση σε εσάς. Λοιπόν, προφανώς, γιατί έχουμε και εδώ δημόσιους υπαλλήλους, αν χρειάζεται 25 έγγραφα, δεν το έχει κατεβάσει από το νου του ο υπάλληλος. Ότι είναι γραφειοκρατικό το κράτος, είναι γραφειοκρατικό και το έχουν δημιουργήσει αυτοί τώρα που διατείνονται ότι θα το φτιάξουν. Όταν πήγα σε μια ημερίδα, γιατί είμαι και στην Ειδική Επιτροπή Έρευνας και Τεχνολογίας, οι ίδιοι εφοριακοί μας δώσανε ένα υλικό και είπαν πόσα συστήματα για τη μηχανογράφηση πληρώθηκαν και δεν λειτουργήσαν. Εγώ να κρατήσω μια επιφύλαξη ότι μπορεί να πήρε και αυτός που τα υπέγραψε καμιά μίζα, αλλά τέλος πάντων το ζήτημα της γραφειοκρατίας δεν είναι πρόβλημα του υπαλλήλου. Έχω ζήσει με προγράμματα του ΑΕΔ, του ΣΥΜΙΤΗ, που δεν μας, κύριε Μαλέα, που δεν μας κολλούσαν ένσημο, μόνο θα πηγαίναμε να μαθαίναμε κάτι στο νοσοκομείο, 6 ώρα, για 3 και 60. Λοιπόν, και έβλεπα ανθρώπους μέσα με 3-4 πτυχία να τους καταστρέφει ένα γραφειοκρατικό δημόσιο. Οι ιδέες τους δεν πήγαιναν πιο πάνω, πώς θα μπορεί να λυθεί το εξής, και μαραζώναν της δικιάς μου της γενιάς. Προφανώς υπάρχουν καλοί και κακοί. Έχω δουλέψει και στον ιδιωτικό τομέα. Λοιπόν, άρα δεν είναι ίδιο το δημοσίο υπάλληλο, αλλά επανέρχομαι σε κάτι που είπατε. Λέτε, θα τους φέρετε ξανά να παίρνουν ίσες κτλ. Μα έλα που όσοι έχουν φύγει, έρχεται ο ίδιος ο κύριος Δρακιτζής, ο οποίος ασχολείται με τη διαφθορά και δεν είναι ΣΥΡΙΖΑ και λέει ότι τα πράγματα έχουν χειροτερέψει. Άρα, αυτοί που απολύθηκαν, ακόμη και αυτός ο φόβος, δεν έχει δημιουργήσει, δεν έχει επιφέρει κάποια αλλαγή. Εξάλλου, πείτε μου συγκεκριμένα, έτσι,
Εάν οι καθαρίστριες είναι πρόβλημα για εσάς. Αν οι καθαρίστριες των 500 ευρώ που απολύθηκαν είναι το πρόβλημά μας σε αυτή την κοινωνία. Να σας θυμίσω, πείτε μου αν η σχολική φύλακη. μισθούς καθαρίστριας προκρίσεως. Κοιτάξτε, να σας πω κάτι. Να σας θυμίσω. Ακούστε, μισό λεπτό, λοιπόν, να απαντήσω και μετά. Θα θέλω, αν μου απαντήσετε, να μου φέρετε και ένα αποδεικτικό. Γιατί αυτό που ξεκίνησε από το ΜΜΕ προ-κρίσης, ότι οι δημόσιοι υπάλληλοι τότε ήταν 1.100.000. Μάλιστα καταμετρούσαν και το μισό πέραν οι κληρωτοί φαντάροι για να τους βγάλουν τόσους. Λοιπόν, καταμετρήθηκαν και ήταν λίγο κάτω από 700.000 κύριε Μαλέα, στο εργατικό κέντρο. Λοιπόν, ναι, και ήταν κάτω από τον μέσο όρο των ευρωπαϊκών, αν δεν κάνω λάθος. Και είναι. Και έγιναν και λιγότεροι. Οι σχολικοί φύλακες, δηλαδή ποιοι απολύθηκαν εν τέλει. Και εξάλλου, εμείς έχουμε πει να επισπεύδονται οι διαδικασίες, να δικάζονται αυτοί οι άνθρωποι, και δεν ήταν οι δικές μας κυβερνήσεις που κλείνανε το μάτι, αλλά ξέρετε τι γίνεται. Το πελατειακό κράτος που υπήρχε τόσα χρόνια και έλεγε πώς θα μπει, τώρα είναι το πελατειακό κράτος για να μην βγεις. Υπάρχουν καταγγελίες. Πώς τη γλιτώνουν κάποιοι και παίρνουν άλλοι την άκουση για τα αποδυτήρια. Άρα όλο αυτό που γίνεται δεν έχει να κάνει με τίποτα περαιτέρω από την κερδοφορία του κεφαλαίου. Όταν καταργείς τις μισές θέσεις ειδικότητες στο ΕΠΑΛ, στο τελευταίο καταφύγιο των παιδιών των λαϊκών στρωμάτων, και έρχονται οι επιστολές των σχολαρχών, ελάτε καταργείτε η ειδικότητά σας πριν να καταργηθεί. Και φοιτήστε στο ειδικό μας ΙΕΚ, και μετά από θόρυβο του ΣΥΡΙΖΑ βγαίνει ότι οι μισοί δεν πληρούν τις προϋποθέσεις στα κτίρια τους και έχουν απλήρωτο ΙΚΑ και ακόμη τους κλείνει ο Λοβέρδος, να δούμε ποιος εξυπηρετεί. Όταν οι απολυμμένες καθαρίστες των 500 ευρώ τους λέει όλος γίνεται αφεντικά του εαυτού σας. Γίνεται να κάνει δηλαδή η εταιρεία οι 50 καθαρίστριες και να χτυπήσουν την όποια ΙΚΟΜΕΤ, η οποία είναι η βιομηχανία της καθαριότητας στον ιδιωτικό τομέα. Θυμάστε, η ΙΚΟΜΕΤ ήταν εκεί που δούλευε η Κούνεβα, η ευρωβουλευτήνα μας, τιμή μας και αυτό που έχουμε ευρωβουλευτήνα, που την κάψανε. Και ακόμα να ζητούν τους ενόχους. Λοιπόν, ποιοι εν τέλει απολύθηκαν αυτό το δημόσιο. Εν τέλει, ποιοι μισθοί, ας πούμε, τι μισθοί που κόπηκαν. Ποια λογική θα έχουν να κόψει το μισθό. Όταν κόψει από ένα δημόσιο τον υπάλληλο από τα 1000 ή από τα 1100 και τον πα στα 700, έχει πρόβλημα επιβίωση. Αν θέλει να συμπιέσει του μισθού στο δημόσιο, να ξεκινήσει από πάνω. Και εμάς τότε μας είχαν κόψει κανένα 15% και έλεγε να κόψει για τον Τζαμάς 15%. Με τον Τζαμάς μπορεί να πέσει μισό εκατομμύριο το μήνα. Εγώ όμως που μου κόψαν 15% βγαίνω έξω από το σχεδιασμό μου. Ο πρώτος που επιτέθηκαν ήταν το δημόσιο. Μα έλα που ήρθε και στον ιδιωτικό τομέα. Οι πρώτοι που επιτέθηκαν ήταν οι φορτικατσίδες, ήταν φαρμακοποιοί. Μα έλα που έναν τον ξεμοναχιάζουν, τον διαλύουν και τον καταστρέφουν. Τέλειωσε αυτό με το δημόσιο, το έχουν εκεί για να το επικαλούνται. Είναι ο μπαμπούλας, θα έρθουν και άλλες απολύσεις. Μα η μεγάλη μοραγή ήταν στον ιδιωτικό τομέα. Τι να πούμε, υπάρχουν πολλά παραδείγματα. Πώς σας προκερδούν, πώς σας δίνουν στο μεγάλο κεφάλαιο στις πολυεθνικές. Από το φάρμακο, από την υγεία. Τι να πρωτοπούμε. Δεν υπάρχουν καλοί και κακοί Έλληνες. Είμαστε πάμε να χτίσουμε μια άλλη κοινωνία. Σε αυτό είναι συμμέτοχοι. Και πώς μπορεί να είναι, ναι, μπορεί να είναι κοινωνικός λειτουργός ο δημόσιος υπάλληλος. Πώς παράγει υπεραξία όταν δεν χρειαστεί ο άλλος να φάει 3 μεροκάματα. Σας πω ένα παράδειγμα και να κλείσουμε αυτό. Στο Πτεσματοδικείο Αθηνών. Πάμε εκεί και μπήκα, για όσους έχουν διαβάσει Κάφκα, λες και είχα πει στον πύργο που περιγράφει ο Κάφκα. Φάκελοι μπλε, δεμένοι, ούτε έναν υπολογιστή το 2004, ούτε έναν υπολογιστή. Και τι γινόταν εκεί, εγώ δεν μπορούσα να γράφω και ήθελα να είμαι εκεί στη δράση. Ερχόντουσαν οι άλλοι, με στόλιζαν γιατί νόμιζαν ότι είμαι δημόσιος υπάλληλος και παίρνω 3.000 ευρώ. Τους έλεγα ότι παιδιά από τον ΟΑΕ είμαι τέλος πάντων ασφάλιστος. Όλα εδώ ηρεμούσαν, τι γινόταν, γιατί ήταν αγανακτισμένος. Τον έγραφε η αστυνομία. Αυτός έλεγε εγώ είμαι νοικοκύρης. Έρχομαι. Πληρώνω. Αλλά στις 10 μέρες μέσα. Αλλά έλαντε που δεν είναι διασυνδεμένη η αστυνομία με το πτεσματοδικείο, έρχεται, δικάζεται ερήμην. Δηλαδή, το ποσό από 100 που έγραψε ο αστυνομικός 200, 390% τότε η προσάυξη υπέρ του δημοσίου, 15 ευρώ τότε τα δικαστικά έξοδα. Και εκεί που ήταν νοικοκύρης κορές, το ερχόταν ένα μπουγιουρτί 500 ευρώ την εφορία και του έλεγε τι είναι αυτό, έλεγε να πας στην εφορία. Πήγαινε στην εφορία, τι είναι αυτό, πήγαινε στο πτεσματοδικείο. Τι είναι αυτό, ερχόταν σε μένα μενόμενος να τα σπάσει όλα. Και έλεγε παιδιά θα πληρώμαστε, περίμενε. Έλεινα το φάκελο. Άνοιγα, έβλεπα την κλίση. Και του λέω, κοίτα εδώ θα πούμε ότι είναι λίγο μουζουρωμένο να πας να σε δικάσω ξανά πριν μήπως και γλιτώσει τα πρόστιμα. Λοιπόν, και έρχεται τότε ένας δικηγόρος και λέει,
Παιδί μου, τι είναι αυτή η καρέκλα? Λέω τι έχει καρέκλα, δεν τη χρησιμοποιώ, δεν κάθομαι, προλαβαίνω. Τώρα λέει Νέα Δημοκρατία, Παπαλιγούρας, θα λυθούν. Του λέω ωραία, αυτό το ξέρει πώ να μα φέρει 3 υπολογιστές, να διασυνδέσει online το σύστημα, να μην έρχεται ο άνθρωπο που δουλεύει 700 ευρώ με το παπάκι και τρώει μια κλίση και χάσει 3 μεροκάματα. Αυτό ήταν το στρεβλοκράτος. Και εγώ εκεί τη στιγμή για την θέση του δημοσίου υπαλλήλου. Έχω ζήσει και τεμπέληδες, έχω ζήσει και ανθρώπους που σκίζονται, γιατί είναι και θέμα παιδείας αυτό. Λοιπόν, και έχω δει και ανθρώπους να καταστρέφονται σε αυτό το δημόσιο. Να μην φτάνει ένα αίτημα να κουνήσεις κάτι, να πάει στον προϊστάμενο και να θάβεται. Να μην σε ακούει η ίδια σου η δουλειά, η υπηρεσία. Πώς θα κάνεις πιο λειτουργική την υπηρεσία. Πιο εύκολη τη ζωή τη δική σου και του πολίτη. Αυτό δεν είναι πράγμα που θα λυθεί εύκολα, αλλά πρέπει να νομοθετήσεις. Γιατί δεν είναι εύκολο να λυθεί? Γιατί περιέχει και μια άλλη κουλτούρα. Εμείς θα νομοθετήσουμε σε αυτό και θα νομοθετήσουμε μαζί με τους δημόσιους υπαλλήλους. Θα βάλω ορισμένα πολύ κρυμμένα ζητήματα. Θα ισχύσει η νέα ΚΑΠ, μια κοινή αγροτική πολιτική, και οι εφαρμογές της θα είναι προφανώς αυτά που υποτίθεται ότι διαπραγματεύτηκε η ελληνική κυβέρνηση. Να πω εδώ ότι η νέα ΚΑΠ από έτος σε έτος στα επόμενα 3 χρόνια θα έχει μια μείωση της τάξης του 50%. Δηλαδή οι επιδοτήσεις αυτές που ξέραμε, κτηνοτρόφοι, οι αγρότες κτλ. Θα μειώνουν. Αυτό που θέλω να πω είναι το εξής, ότι πέρα από την πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ που θα ξεκινήσει να εφαρμόζεται τέλος πάντων με την σύμπνοια συμπαράσταση και συμμετοχή όλων των κοινωνικών ομάδων και φορέων, θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε και ζητήματα, τρέχοντα ζητήματα, τα οποία απορρέουν από προηγούμενες αποφάσεις. Παράδειγμα, οι κτηνοτρόφοι δεν μπορούν να πουλήσουν κρέας μετά τον Μάιο. Γενάρη-Μάιο. Μετά τον Μάιο μπορεί να τρώμε κρέας, αλλά υποχρεωτικά είναι εισαγόμενο. Έτσι, δια νόμου. Αυτό το πράγμα, ας πούμε, μπορεί να ανατραπεί. Δεύτερο ζήτημα. Τα φασόλια της Καστοριάς ξεκινάνε να βγαίνουν σε προσδιάθεση από το Σεπτέμβριο. Πλην όμως, οι γενικοί γραμματείς των αρμόδιων Υπουργείων ανοίγουν τις εισαγωγές τον Αύγουστο. Τα δικαιώματα για εισαγωγές. Αυτό θα κλείσει. Για παράδειγμα. Τρίτο ζήτημα. Τα αγροτικά προϊόντα, όπως ξέρετε, διακινούνται σήμερα από τον αγρότη, δεν διακινούνται από τον αγρότη. Ο αγρότης είναι μόνο παραγωγός τυφλός και του τα παίρνουν κοψοχρονιάς διάφοροι οι οποίοι ισχυρίζονται ότι είναι έμποροι. Το καθεστώς σήμερα επιτρέπει σε οποιοδήποτε και σε μένα να πάω σε ένα χωριό, σε ένα τέλος πάντων παραγωγικό τόπο και να πω ότι είμαι έμπορος, δώσ' μου τα μήλα σου, δώσ' μου τα φασόλια σου κτλ. Θα υπάρξει μία άμεση ρύθμιση, ούτως ώστε να υπάρξει μια διαδικασία αυτοί που θέλουν να λέγονται έμποροι διακινητές, τέλος πάντων, να καταγραφούν και να έχουν ορισμένες υποχρεώσεις έναντι του νόμου και έναντι των παραγωγών. Μέχρι εδώ. Ξεκινώντας από το τελευταίο είναι η θέση μας ότι όντως αυτή η κατάσταση από τους μεσάζοντες και τους εμπόρους έχει παραγίνει όσο αφορά πολλές φορές και την εξαπάτηση πέρα από την υπεραξία που καρπώνεται. Άρα πρέπει να υπάρξει μια αρχή και τέλος. Είναι στο ευρύτερο πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ το πώς θα καταστήσει βιώσιμη την αγροτιά και την κτηνοτροφία, από τα εφόδια που είναι πολύ ακριβά, φτάνοντας με μια σειρά μέτρων να ελέγξει τις ελληνοποιήσεις που έχουμε κάνει αρκετή ως πολλή δουλειά σε αυτό το νομό, ειδικότερα για τα φασόλια. Από την άλλη, αυτό που περιέγραψε σύντροφε Λιούσα είναι ο στενός κορσές που λέμε της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι πολιτικές οι οποίες έχουν χαραχθεί και θα τις αντιμετωπίσουν. Βέβαια, πριν να μπω σε αυτό το κεφάλαιο, θα ήθελα να πω πως ουσιαστικά
Είπες ότι διαπραγματεύτηκε τη νέα ΚΑΠ. Σίγουρα δεν την έχουν συνδιαμορφώσει. Αυτή τη στιγμή την περιφέρουν οι υπάλληλοι, αν είναι υπάλληλοι, και κάνουν μια ανάγνωση ανάλυση. Δεν είναι πολιτικά όργανα για να πάει ο κτηνοτρόφος και να διαπραγματευτεί κάτι. Εξάλλου, κραυγή αγωνίας έχει εκφραστεί από την Πασιλιές. Λένε ότι έστω ρε παιδιά, τα προηγούμενα χρόνια, για λόγους ευγένειας, να το πω έτσι, μας καλούσαν. Εντάξει, δεν μας ακούγαν, αλλά μας καλούσαν. Έχει αρνηθεί η κυβέρνηση να συναντήσει την Πασιλιές, που είχε μια ολοκληρωμένη πρόταση, δεν συμφωνούσαμε και σε όλα, αλλά έχει μια ολοκληρωμένη πρόταση για να τη συζητήσει. Την περιφέρει, καλεί στους κτηνοτρόφους και στους αγρότες και τους κάνει μια ενημέρωση ένας υπάλληλος. Δεν διαμορφώνεις κάτι. Τι έχεις διαπραγματευτεί δηλαδή? Οι συνδεδεμένες παραδείγματος χάρη καλλιέργειες δεν έχεις βάλει το καλαμπόκι, που το καλαμπόκι είναι και τροφή για την κτηνοτροφία. Υπάρχουν ζητήματα στα οποία εμείς λέμε πως αυτήν η ΚΑΠ έπρεπε να τη διαπραγματευτούμε πραγματικά. Με την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ θα αναθεωρηθεί και η αναθεώρησή της δεν προκύπτει από κάποια αιμονή εμείς να τα στέλνουμε όλα πίσω και να λέμε η κακή Ευρώπη μας πίνει το αίμα. Έχει να κάνει με την επιβίωση αυτού του λαού. Και η επιβίωση αυτού του λαού είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με τον πρωτογενή τομέα. Αν δεν παράξουμε, αν δεν συνδέσουμε την επιδότηση με την παραγωγή, δεν μπορούμε να καταφέρουμε τίποτα. Είναι ένα πεδίο που πραγματικά μπορεί να ασχοληθεί νέος κόσμος. Αλλά με μια άλλη λογική και πολιτική, γιατί ακόμη και τον νέο αγρότη τον κάνει επιχειρηματία και τον πιέζει να επεκτείνεται συνεχώς. Άλλα είναι τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της Ελλάδας. Οι ιδιομορφίες, το μικροκλίμα. Εντάξει, άλλοι προσπάθησαν να μας κάνουν Δανία του Νότου, άλλοι Σουηδία, Ελλάδα είμαστε. Και σαν Ελλάδα δεν μπορούμε να αποδεχόμαστε άρρητα να καταπίνουμε ότι τα βοσκοτόπια δεν θα έχουν την τάδε κρίση. Δεν είμαστε Ολλανδία. Δεν έχει δείξει πουθενά αυτή η κυβέρνηση ότι έχει διαπραγματευτεί. Δεν έχει ακούσει. Στέφανε, θα σου πω πως τα πρώτα δύο ζητήματα δεν τα ξέρω. Αλλά και να ξέρω κάτι και να συμφωνώ με αυτό, τα παίρνω, τα στέλνω, τα κομίζω στις αρμόδιες επιτροπές του ΣΥΡΙΖΑ για να μου απαντήσουν αν έχουμε θέση, αν είναι πρωτόγνωρο και τι θέση πρέπει να διαμορφώσουν. Αλλά προφανώς ακούσει τον κτηνοτροφικό κόσμο. Ποιον θα ακούσεις? Δεν είμαστε πεφωτισμένες ηγεσίες ή βουλευτές. Μπορεί να ακούγεται η υπεκφυγή στα αυτιά των πολιτών που είχαν μάθει στο σούπερ πρόγραμμα που κατατίθονταν. Θα σας πούμε εμείς τι θα γίνει. Αλλά εμείς λέμε και το νόμο, συνδιαμορφώνουμε. Και καλό και εδώ μέσα, όσους είναι από παραγωγικούς φορείς, από συλλογικότητες, από συνδικαλιστικά όργανα, να απευθυνθούν στην Ομαρχιακή Επιτροπή του ΣΥΡΙΖΑ, έχουμε και εδώ συντρόφους που την εκπροσωπούν, να καταθέσουν αιτήματα, προτάσεις, διότι στις 14 Δεκέμβρη θα υπάρχει περιφερειακή συνδιάσκεψη του ΣΥΡΙΖΑ στην Δυτική Μακεδονία, όπως έγινε στη στερεά Ελλάδα, όπως έγινε και στην περιφέρεια της Υπήρου, όπου εκφράστηκαν οι ίδιοι φορείς, δεν είναι κομματικό, θα πάνε, θα έρθουν φορείς, θα εκφραστούν, θα πούν τις προτάσεις, θα γίνουν τραπέζια συζήτηση και στο τέλος από ό,τι γνωρίζω θα μιλήσει και ο πρόεδρος. Αποδεικνύουμε ότι σε διαμορφώνουμε. Δεν μπορείς χωρίς σύμμαχο την κοινωνία. Δεν μπορείς χωρίς τον αγρότη, τον κτηνοτρόφο. Ξαναλέω και κλείνω σε αυτό. Αυτός που έχει το πρόβλημα, ειδικά αυτόν τον καιρό που είναι τα περιθώρια έχουν στενεύσει, μπορεί να σου πει και λύσεις. Εμείς οφείλουμε να συνεργαζόμαστε προς το κοινό καλό. Μια τελευταία ερώτηση. Να κλείσουμε γιατί έχουμε να παρακολουθήσουμε και τον πρόεδρο. Για να μας πιάσουν να διάβασουν. Θα ήθελα να Νίκος Κολιόπουλος ονομάζομαι. Θα ήθελα να επανέλθω στην ερώτηση της κυρίας Γιούστου, ότι θα επιθυμείτε να καλλιεργήσετε στην Αθήνα. Γιατί δεν αφήνετε μία επιστημή, ούτως ώστε η Καστοριά να έχει μελλοντικά δύο αριστερούς βουλευτές? Με την προϋπόθεση σαφώς ότι θα εκλεγείτε στην Αθήνα. Κύριε Κολιόπουλο, καταρχήν στις δημοσκοπήσεις που γίνονται στην Αθήνα, είτε δεν μπαίνει το όνομά μου, γιατί γίνονται για τους βουλευτές που τέλος πάντων έχουν απήχηση, είτε δεν έχω δημοφιλία. Δεν ξέρω πού το τεκμέρεται αυτό, αλλά να επιμείνω στο εξής. Και αφού επιμένετε να το αναλύσω. Υπάρχει κόσμος, μερίδα κόσμου που μου λένε, φίλοι κυρίως αυτό, ότι κοίτα, είσαι ριζοσπαστικός, εμείς θέλουμε να είσαι βουλευτής, φοβόμαστε αυτός ο νομός είναι συντηρητικός, πήγαινε άλλο. Εγώ βλέπω ότι αυτός ο νομός έχει συγκριτικά πλεονεκτήματα, έχει κόσμο που μοχθεί και παλεύει, έχει μια μεσαία τάξη που καταστρέφεται
και πρώτη φορά αντιλαμβάνεται και στα καφενεία, στα βαριά, τι θα πει ταξικό. Δηλαδή ότι βγαίνει από την τσέπη του και μπαίνει στο λίγο. Για μένα αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό. Είναι χαρά μου που πηγαίνω, μπορεί να κλείνει η φωνή μου, μπορεί να δέχομαι στην αρχή επίθεση, γιατί του λείπει και οι βουλευτές μπορούν να εκτονωθούν, αλλά στο τέλος το καταλαβαίνω αυτό. Και μου αρέσουν τα δύσκολα. Είναι ένα κομμάτι επίσης που αντιλαμβάνεται την πολιτική σαν καριέρα, δεν το αντιλαμβάνομαι έτσι. Πιστεύω ότι αποδεικνύεται και θα το αποδείξω. Και θεωρεί πως η δημοσιότητα, καλή κακή όπως λέει, ό,τι και να είναι διαφήμιση είναι, αμέσως μεταπηδά σε μια μεγάλη περιφέρεια που αποφεύγει την προσωπική επαφή και επειδή είναι δημοφιλής και τον παίζουν τα μέσα, αμέσως βγαίνει. Δεν είναι λογική με αυτή και δεν πρέπει να είναι λογική για των πολιτών. Τρίτο, και επειδή με πιάνει και λίγο τώρα δεν ξέρω, το μπλε πατέρα μου το βουλγάρικο, λίγο το ποντιακό το κεφάλι. Υπάρχει και κόσμος ο οποίος, να το πω λαϊκά, αν είμαστε και στην ίδια γενιά, χαλιέται. Ωραία, όσο χαλιέται κόσμος, εδώ πέρα και κόσμος συστημικός, ας το πω έτσι, που εξυπηρετεί άλλα συμφέροντα, πάει να πει ότι τα κάνω καλά και θα είμαι εδώ να εξυπηρετώ όλους τους υπόλοιπους που δεν χαλιούνται και να χαλαστούν αυτοί όσοι εξυπηρετούμε τα λαϊκά συμφέροντα. Ευχαριστούμε πολύ. Ήταν παραγωγική συζήτηση. Ελπίζω να έχουμε στο μέλλον πολλές ευκαιρίες να τα πούμε. Γεια σας.